πάρα πολύ που είμαι εδώ μαζί για την πρόσκληση. Για μένα είναι πάρα πολύ τιμητική όλη αυτή η πρωτοβουλία να είμαι εδώ για να συζητήσω μαζί σας και να φιλτραστούμε λίγο τις ανάγκες, τις δυσκολίες και όλα τα θέματα που αναλύουν. Όπως πολύ σωστά προείπε, θέλω να μιλήσουμε για αυτό το θέμα που ακούγεται βαρύ όσον αφορά την παιδική κακοποίηση, αλλά για μένα ο σκοπός δεν είναι εδώ να έρθετε και να σας να βρίσω περισσότερο και να σας δείξω πόσο απογοητευτικό είναι το όλο ζήτημα, αλλά είναι να βρούμε λειτουργικούς τρόπους πώς να οχυρώσουμε τα παιδιά μας, πώς να τα κάνουμε πιο δυνατά, πιο ενημερωμένα, για να μπορέσουμε έτσι να προστατεύσουν και οι ίδιες τους σώματους, το σώμα τους και μέσα στην οικογένεια, να βρίσκουμε έτσι τρόπους λειτουργικούς. Οπότε θα μιλήσουμε πιο πολύ για πρακτικά ζητήματα, δικές σας απορίες, για αναπτυξιακά πράγματα. Θα δώσουμε λίγο έμφαση παραπάνω στα κομμάτια σεξουαλικής κακοποίησης και λίγο στα κομμάτια που αφορούν ίσως τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση από το σπίτι και κατ' επέκταση στο σχολείο, για να μπορέσουμε, όπως σας είπαμε, να κρατήσουμε τα παιδιά μας δυνατά και να σπάσει λίγο αυτό το ταμπού πιθανόν να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι κάτι μακρινό, κάτι δύσκολο, κάτι ξένο, κάτι που δεν θα συμβεί σε κανέναν. Αν δούμε και τα στατιστικά, ένα στα πέντε παιδιά μέχρι να γίνει 18 θα εκτεθεί σε κάποια μορφή παρενόχληση σεξουαλική κακοποίηση. Οπότε τελικά δεν είναι τόσο σπάνιο και τόσο μακρινό. Θα το δούμε βέβαια και έτσι την πορεία. Θέλετε να ξεκινήσουμε. Οπότε και πολλές φορές βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί παιδιά μας θα εκτεθούν, αν κυκλοφορούν έξω μόνο τους, θα έρθουν αυτά τα αέρατα με τα λευκά βάνα, θα αρπάξουν τα παιδιά μας και θα τα κακοποιήσουν. Δεν ισχύει αυτό, γιατί τα στατιστικά λένε ότι το 85-90% των περιπτώσεων που τα παιδιά θα εκτεθούν σε κάποια μορφή κακοποίησης προέρχονται από το οικογενειακό, συγγενικό και φιλικό περιβάλλον. Άρα η απειλή είναι μέσα στο περιβάλλον μας, δεν είναι απ' έξω. Οπότε πρέπει να το σπάσουμε λίγο αυτό το στερεότυπο και να ξέρουμε να ανοιχνεύουμε και να εντοπίζουμε τους κινδύνους στο περιβάλλον μας. Οπότε ένα παιδί πρέπει να είναι προετοιμασμένο και να γνωρίζει σε ποιον επιτρέπει να τον αγγίξει, με ποιον τρόπο, τι να κάνει να νιώσει άβολα. Οπότε ένα παιδί πρέπει να γνωρίζει από πολύ μικρή ηλικία τι επιτρέπει και τι όχι. Σκεφτείτε το πιο απλό παράδειγμα. Όσες ειδικά στην ελληνική κοινωνία που το έχουμε πάρα πολύ. Τύπου, πάρε μια αγκαλιά στο φίλο σου, πάρε μια αγκαλιά του παππού σου. Το παιδί λέει δεν θέλω. Να σεβαστούμε δηλαδή αυτό, το πιο απλό. Ότι ένα παιδί που πάει να προστατεύσει τον προσωπικό του χώρο και εμείς δεν του το επιτρέπουμε. Δηλαδή με ένα άγγιγμα που τον κάνει να νιώσει άβολα, το εξοικειώνουμε με άβολα γύρματα. Προφανώς μπορεί να μην είναι κακοποιητικό αυτό, αλλά αν αύριο μεθαύριο έρθει κάποιος με σκοπό να παραβιάσει τα όρια του, γνωρίζουμε ότι δεν επιτρέπεται κάτι τέτοιο. Άρα το τόσο απλό που δεν το έχουμε στο μυαλό μας είναι να μάθει το παιδί στη συνέντευξη. Δηλαδή, μου επιτρέπει να σε αγκαλιάσω, μου επιτρέπει να σε φιλήσω, μπορώ να σε βάλω μια αγκαλιά. Αντιλαμβάνεται δηλαδή το ίδιο το παιδί ότι πρέπει να συνεννοεί σε οτιδήποτε. Οπότε αν το κάνουμε εμείς, θα μου άρεσε το παιδί να το κάνει και με τους άλλους, τους πιο μακρινούς εισαγωγικά. Οπότε είναι πολύ ένα μικρό βασικό ζήτημα που καλό είναι να το βάλουμε σε μια μυαλού. Πολλές φορές επίσης λέμε ότι έχω πολύ καλή σχέση με το παιδί, πολύ καλή επικοινωνία. Αν συνέβαινε οτιδήποτε, αν του συμβεί κάτι κακό, θα μου το πει. Είναι αποδεδειγμένο ότι όλα τα περιστατικά αυτά συνδέονται με ντροπή, με στιγματισμό, με φόβο. Σκεφτείτε πόσα περιστατικά βγαίνουν στην τηλεόραση και διασύρονται οι περιπτώσεις, βγαίνουν τα προσωπικά δεδομένα. Ένα παιδί νιώθει ντροπή που του συνέβη. Αντί για να υπερασπιστούμε ένα παιδί θύμα, το διασύρουμε και το τραυματίζουμε σε ένα δεύτερο επίπεδο από το ίδιο το σύστημα. Οπότε ένα παιδί θα προτιμήσει να μην το πει, να μην φέρει σε δύσκολη θέση του γονεί του να ντρέπονται γι' αυτό, να μην φέρει σε δύσκολη θέση την οικογένεια να βγουν τα προσωπικά του δεδομένα στην τηλεόραση. Άρα προτιμά να το κρατήσει για τον εαυτό του, να προστατεύσει του γονεί του και κατά επέκταση και τον ίδιο. Επίσης, ο δράστης θα φροντίσει με απειλές εκβιασμούς να εγκλωβίσει το παιδί για να μην μπορέσει να μιλήσει. Δηλαδή ότι αν μιλήσεις θα σου συμβεί κάτι κακό, θα συμβεί κάτι κακό στους γονείς σου, στη μαμά σου, στον παπά σου. Άρα λειτουργεί από μόνο το αποτρεπτικά. Το παιδί δεν θα το ρισκάρει να συμβεί κακό στον ίδιο ή στους γονείς του. Οπότε
ακόμα και σε αυτό το φόβο θα προτείνει να μην δουλέψει. Ή μπορεί να χάσει τα προνόμια που έχει. Γιατί πολλές φορές οι δράστες εγκλωβίζουν τα παιδιά με προνόμια προς τα παιδιά, είτε συναισθηματικά είτε υλικά. Ότι αν δεν μιλήσει, θα σου πάρω δώρο αυτό, ή θα σταματήσω να σου παίρνω δώρο, ή να σου δίνω χρήματα ή οτιδήποτε. Ότι πάλι είναι ένας λόγος το παιδί να εγκλωβιστεί. Τώρα, επίσης πολλές φορές λέμε ότι ένα παιδί θα πει ψέματα, θα επινοήσει μια κατάσταση, ότι το κάνει για να τραβήξει την προσοχή, τον ενδιαφέρον. Στην πραγματικότητα, σπάνια ένα παιδί θα κατασκευάσει τέτοιου είδους ιστορίες. Πρώτον, αν είναι σε μικρή ηλικία, δεν μπορεί, δεν έχει τις γνώσεις να πει με λεπτομέρεια τραυματικά γεγονότα ή να περιγράψει σεξουαλικές κοινές ή να περιγράψει συμπεριφορές συγκεκριμένες. Άρα κάπου τις έμαθε ή έχει εκτεθεί σε πορνογραφικό υλικό ή σε σεξουαλική δραστηριότητα ή τις έχει βιώσει ο ίδιος. Άρα εκ των πραγμάτων, για να μπορεί να περιγράψει με λεπτομέρεια ένα γεγονός, πρέπει να πει ότι είναι εξοικειωμένο. Άρα που μόνο του είναι κάτι που πρέπει να μας ανησυχεί. Από την άλλη, σίγουρα υπάρχουν περιπτώσεις μεγαλύτερων παιδιών που μπορεί να το έχουν κάνει. Πολλές φορές θα πούμε, μα το πήρε πίσω. Άρα μάλλον δεν είναι αλήθεια. Αλλά ακόμα και αυτό, το ότι ένα παιδί θα πάρει πίσω, θα πει ότι με έχουν κακοποιήσει, αλλά τελικά είπα ψέματα, είναι μάλλον γιατί ήρθε αντιμέτωπο με τους φόβους, δηλαδή με τις απειλές που μπορεί να δέχτηκε από τον άνθρωπο που μπορεί να τον κακοποιεί. Άρα, ακόμα και αυτό που μόνο του είναι κάτι που θα πρέπει να το διαχειριστούμε και να το λάβουμε υπόψη. Τώρα, πολλές φορές επίσης ακούμε ότι τα παιδιά φταίνε για την κακοποίησή τους. Μπορεί να προκάλεσαν τη συμπεριφορά τους, να μην ήταν υπάκουα, να μην ακολουθούσαν τις οδηγίες μας, να μην τιμήθηκαν σωστά. Τώρα είναι δυνατόν κοριτσάκι στην εφηβεία να δίνεται τόσο προκλητικά. Ό,τι και ρούχο να βάλει ένα παιδί, ό,τι συμπεριφορά και να έχει ένα παιδί, δεν δικαιολογεί καμία κακοποιητική συμπεριφορά από έναν ενήλικα που οφείλει να προστατεύσει ένα παιδί ή που οφείλει να είναι υπεύθυνος για τις πράξεις του. Οπότε δεν είναι δικαιολογία ότι ό,τι και να έχει κάνει ένα παιδί δεν μπορεί να φταίει. Ο ενήλικας πάλι φταίει. Πόσο μάλλον και νομικά, αν το δούμε, πως ένα παιδί δεν μπορεί να δώσει τη συνένεσή του αν είναι κάτω των 15. Άρα εκ των πραγμάτων, οποιαδήποτε δραστηριότητα συμβεί σε ένα παιδί που είναι κάτω των 15, την ευθύνη αναλαμβάνουν ούτως ή άλλως οι γονείς, ως μια μορφή παραμέλειας. Άρα δεν ήταν εκεί να προστατεύσουν το παιδί. Από εκεί και πέρα, ένα παιδί θα μπορούσε να δώσει τη συνένεση του, αλλά και πάλι υπόλοιπος. Λοιπόν, κάτι άλλο επίσης πολύ σοβαρό. Ότι εμείς δεν χτυπάμε το παιδί μας, δεν το κακοποιούμε. Αν θέλουμε να λύσουμε τις διαφορές μας σαν ζευγάρι, το κάνουμε όταν λείπει το παιδί ή όταν κοιμάται, όταν είναι μέσα στο δωμάτιό του. Σίγουρα αντιλαμβάνεστε πώς τα παιδιά φουγκράζονται, αντιλαμβάνονται, έχουν μια αίσθηση που γνωρίζουν πολύ καλύτερα πόσο νομίζουν τα πράγματα. Οπότε, ακόμα και να μην βιώσουν άμεσα την κακοποίηση, θα την καταλάβουν στη σχέση με τους ζευγαριού, στη συμπεριφορά τους, στο πώς αλληλεπιδρούν. Επίσης, μπορεί να ακούσουν από μέσα έναν καυγά και να ακούσουν λίγο και το όνομά του, ότι για μένα μάλλον, πάνε να πείτε εγώ προκαλώ τους καυγάδες, άρα θα έχουν και ενοχές. Θα έχουν και τύψεις. Για μένα μάλλον οι γονείς μου, αν χωρίσουν, εγώ θα φταίω. Επίσης, αυτό το πράγμα έχει αποδειχθεί ότι πέραν της συναισθηματικής, ας το πούμε, κακοποίησης, που μπορεί από μόνο του αυτή η ένταση, οι φωνές, οι καυγάδες να είναι για ένα παιδί, το εξοικειώνουν τόσο πολύ με τη βία, που σίγουρα θα την αναπαράγει. Έχει αποδειχθεί ότι ένα παιδί που θα κακοποιηθεί σωματικά έχει λιγότερες πιθανότητες να αναπαράγει την κακοποίηση από ένα παιδί που απλά τη βλέπει. Γι' αυτό το αναφέρουμε και ως σύνδρομο του αμέτωπου θεατή. Ένα παιδί που απλά εξοικειώνεται με τη βία και μαθαίνει να σχετίζεται με τη βία και να την κανονικοποιεί, να την κάνει φυσιολογικό δηλαδή, ή τι πειράζει, κάπου να με δέρνουν οι γονείς μου, το άξιζε, δεν έφερε και καλούς βαθμούς. Το θεωρεί κάτι σαν φυσιολογικό. Οπότε και αυτός έτσι θα μάθει να σχετίζεται ως ενήλικας στη σχέση του, στις συντροφικές του σχέσεις, όταν θα γίνει γονιός στα παιδιά. Γι' αυτό και λέμε ότι η βία αναπαράγεται διαγενειακά. Ενώ αντίθετα, ένα παιδί που θα βιώσει άμεσα τη βία και θα βιώσει άμεσα και τις συνέπειες της βίας, αν αύριο μεθαύριο απευθυνθεί σε κάποιον ειδικό, ζητήσει βοήθεια ή διαχειριστεί με τους δικούς του τρόπους και τα μέσα αυτά τα συμβάντα,
μπορεί να τη μετεσουώσει σε κάτι άλλο, να διοχετεύσει την ενέργειά του κάπου αλλού. Να πει ότι εγώ θα σταματήσω την κυκλοβία γιατί είδα πόσο με επηρεάζει. Εγώ πλέον δεν θα χτυπάω τα παιδιά μου, θα διαχειρίζομαι αλλιώς σε κάποιες καταστάσεις. Οπότε αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα παιδιά που δέχονται έμεσα τη βία, που είναι απλά μάρτυρες, να έχουν περισσότερες πιθανότητες να τη συνεχίσουν. Λοιπόν. Επίσης, πολλές φορές λέμε ότι ναι, ξέρω ότι φοβάμαι να καταγγείλω και ένα περιστατικό, όχι αφορά στο γενικό μου περιβάλλον, στη δουλειά μου, στη γειτονιά μου, ή φοβάμαι ότι αν καταγγείλω ένα περιστατικό θα απομακρύνει το παιδί, θα το πάρει η πρόνοια, αυτή η κακή κοινωνική λειτουργία που μπαίνουν στο σπίτι και παίρνουν τα παιδιά και τα κλείνουν στα ιδρύματα. Και αυτό είναι ένας μύθος, γιατί πρακτικά ζούμε στην Ελλάδα, ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχει σύστημα για να μπορέσει να υποστηρίξει όλα αυτά τα παιδιά, άρα εκ των πραγμάτων και να θέλαμε ή και να ήταν κατάλληλη σαν συνθήκη, σαν πρόταση να απομακρυνθεί ένα παιδί, δεν έχουμε που να το πάμε. Αλλά και έτσι να μην είναι, ο σκοπός όλου αυτού είναι να βοηθήσουμε την οικογένεια και τους γονείς να ανταπεξέλθουν στον γονεϊκό τους ρόλο. Δεν είναι ο σκοπός να τιμωρήσουμε τους γονείς και να τους πούμε πόσο κακοί γονείς είστε που δεν μπορείτε να φροντίσετε σωστά το παιδί σας. Ο σκοπός είναι να εντοπίσουμε τις δυσκολίες και να τις βελτιώσουμε, να εντοπίσουμε τα δυνατά σημεία του γονέα και να τα ενισχύσουμε και να τα αναδείξουμε και να μπορέσει να αντανακλάσει όλη αυτή η στάση, η αλλαγή και η συμπεριφορά στο παιδί. Σκεφτείτε τώρα περιπτώσεις που μας έχουν τύχει και εμάς ως φορές. Μητέρα που έγινε πρόσφατα, τέλος πάντων μητέρα, δεν γνώριζε πολλά πράγματα όσον αφορά το γονεϊκό της ρόλο, δεν είχε σπουδάσει κανένας να είναι μητέρα ή ο γονιός. Βίωσε και μία επιλογή κατάθλιψη, οπότε αυτό την έκανε ακόμα περισσότερο να μην μπορεί να ανταπεξέλθει στο ρόλο της. Με αποτέλεσμα να παραμελεί το παιδί, δεν μπορούσε να το φροντίσει σωστά. Και επειδή ήταν και ευερέθιστη, ξεσπούσε πολλές φορές τα νεύρα της, το θυμό της στο παιδί. Οπότε βλέπαμε μία περίπτωση μιας παραμέλησης, μιας κακοποίησης. Πώς να το φυλάζει, να μην νιώθει ανίκανος μητέρας, α, είμαι άχρηστη γιατί δεν μπορώ να το φυλάσω ή να κάνω σωστά πάνω το παιδί μου και όλα αυτά. Όταν πλέον πλαισιώθηκε, της έγινε εκπαίδευση για να πώς να τα κάνει όλα αυτά. Δόθηκε υποστήριξη συμβουλευτική. Έλαβε την αντίστοιχη αγωγή, γιατί χρειάζεται να λάβει και κάποια ψυχιατρική αγωγή για την καταθλιπτική. Πολύ άμεσα όλη αυτή η εικόνα άλλαξε. Οπότε εκ των πραγμάτων περιορίστηκαν και τα περιστατικά της βίας. Άρα ο σκοπός δεν είναι να τρέξουμε στη μούρη της μαμάς και είτε πόσο χάλια τα κάνεις, ότι εμείς τα κάνουμε καλύτερα, εσύ είσαι ανάξια μαμά. Ή δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε την εμπειρία που συνήθως και οι δικοί μας γονείς μας κάνουν ότι θα μπορούσε να το κάνεις καλύτερα ή εγώ στη θέση θα το έκανα έτσι. Ή κοίτα εγώ πώς τα κατάφερνα ως πατέρα, ως μητέρα, σε κατάφερνα να σε μεγαλώσει. Έτσι, εσύ γιατί δεν μπορείς να κάνεις το ίδιο το παιδί σου. Δηλαδή, ακόμα και αυτό αντιλαμβάνεστε ότι πόσο μας επηρεάζει και αντί για να. Και πόσο. Ενοχές μας δημιουργεί. Οπότε, εκ των πραγμάτων, ο σκοπός είναι να το μετατρέψουμε σε μια θετική εμπειρία όλα αυτά. Δεν μπορείς να τα καταφέρεις αυτό. Έλα να σου δείξω και να τα καταφέρεις. Όχι να σου το απλά να σου τρίβω στη μούρη και να τα καταφέρεις. Οπότε, αν τα προσεγγίζουμε από τη θετική πλευρά τα πράγματα, αλλάζει αυτομάτως και η εικόνα και πολύ εύκολα είναι τέτοια. Πολύ πιο εύκολα από όσο νομίζουμε. Λοιπόν. Επίσης, πολλές φορές χρησιμοποιούμε, ειδικά είμαστε και όλοι εξοικειωμένοι, μένουν στην ελληνική κοινωνία και με τη σωματική τιμωρία. Πολύ μετά, αφού ήταν ανεπάνω το παιδί, έκανε ζημιά, θα του ρίξω και μια άνθρωπο. Μέχρι να αντιληφθεί τι λάθος έκανε, θα το κλειδώσω στο δωμάτιό του ή στην τουαλέτα, χωρίς φαγητό, χωρίς νερό κτλ. Μόνο όταν θα το μετανιώσει θα το ανοίξω. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν είναι απλά μία τιμωρία, γιατί αυτό έχει μέσα έχει και το κομμάτι της παραμέλησης, έχει και το κομμάτι της κακοποίησης, της αποστέρησης του φαγητού, του νερού κτλ. Και επίσης ένα παιδί δεν μπορεί να κάνει τη σύνδεση. Σκεφτείτε τώρα ότι έσπασα το βάζο και με κλειδώνω στην τουαλέτα. Δεν μπορεί να καταλάβει τι δουλειά έχει το βάζο με την τουαλέτα. Δηλαδή, αν ένα παιδί θέλουμε να το μάθουμε να αναλαμβάνει την ευθύνη του, θα πρέπει να καταλάβει ότι από τη στιγμή που έχει σπάσει το βάζο, ευθύνη μου είναι να μαζέψω τα γυαλιά. Να χρησιμοποιήσω τα γυαλιά για να καταλάβω ότι η δική μου δράση είχε ως
αποτέλεσμα αυτή η ζημιά δεν θα μπορέσει να συνδυάσει ένα άσχετο γεγονός με κάτι άλλο. Ότι δεν μπορεί να δεις τηλεόραση γιατί έσπασε στο τζάμι. Οπότε όλο αυτό θα πρέπει να προηγείται προφανώς κουβέντα στη συζήτηση για να μπορέσει να αναλάβει τις ευθύνες του. Έγινε πιο υπεύθυνο το παιδί. Οπότε ακόμα και αυτά τα απλά ζητήματα υπάρχουν έτσι τρόποι για να τα προσεγγίσουμε διαφορετικά. Λοιπόν, ή πολλές φορές λέμε ότι εντάξει, εγώ είμαι ως γονιός, θα φροντίσω το παιδί μου, ο σκοπός μου είναι να το μεγαλώσω, να μην του λείψει τίποτα, αλλά ό,τι αφορά στην εκπαίδευσή του, στην επιμόρφωσή του, στην εξέλιξή του, το κάνει το σχολείο, γι' αυτό είναι άλλωστε δάσκαλο. Επίσης είναι κάτι που δεν είναι απόλυτα αλήθεια. Γιατί σίγουρα οι δάσκαλοι είναι δουλειά και με ένα πιο επιστημονικό, πιο επαγγελματικό τρόπο να αναδείξουν κάποια θέματα με τον τρόπο τους κτλ. Αλλά τα περισσότερα από αυτά ζητήματα που καλούνται τα παιδιά μας να γνωρίζουν θα πρέπει να τα ξέρουν σε πολύ μικρότερη ηλικία, πριν πολλές φορές κάνουν πάνω στο σχολείο. Επίσης είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία όλη αυτή η εκπαίδευση, ειδικά τα ζητήματα της σωματικής εξέλιξης, της ανάπτυξης, της σεξουαλικότητας. Μια φορά μας τρομάζει η έννοια σεξουαλικότητα, τη θεωρούμε λίγο ταμπού, τζίστη, θα μιλάμε για το σεξ για το παιδί μας. Η σεξουαλικότητα δεν αφορά το σεξ, ούτε την επαφή τη σεξουαλική. Η σεξουαλικότητά μας αφορά την ανάπτυξή μας, τη συναισθηματική, τη σωματική, προφανώς και τη σεξουαλική. Είναι μια έννοια που περιλαμβάνει την γέννη ανάπτυξή μας. Οπότε το να μάθουμε το παιδί μας να ξέρει την ανατομία του σώματος, τι είναι το κάθε μέρος, πώς φροντίζει τον εαυτό του, την υγιεινή του και τα αγγίγματα, τα περίεργα από έναν άνθρωπο που θα τον κάνει να νιώσει άβολα, δεν είναι σεξ. Αλλά είναι αγωγή που αφορά την ανάπτυξη και τη σεξουαλικότητα του γέννη. Οπότε να μην τρομάζετε σε περίπτωση που από το σχολείο αποφασίσουν να θίξουν τέτοια θέματα ή να ξεκινήσουν μια σειρά εκπαίδευση. Επίσης, σε κάθε αναπτυξιακό στάδιο, το οποίο θα το δούμε και στην πορεία, ένα παιδί μπορεί να καταλάβει και να ξέρει και να αντιληφθεί συγκεκριμένα πράγματα, με συγκεκριμένο τρόπο, με συγκεκριμένες λέξεις. Οπότε όλο αυτό ανάλογα την ηλικία του παιδιού το επαναλαμβάνουμε, απλά με διαφορετικό τρόπο. Δεν σημαίνει ότι επειδή εγώ το είπα στα πέντε του ότι τα παιδιά γίνονται έτσι, θα το ξέρει για πάντα. Στα οχτώ, ότι πάμε να σε ξαναρωτήσει αν έχει μια άλλη απορία, την εκφράζουν με διαφορετικά λόγια, με διαφορετικές λέξεις, θα το αντιληφθεί πολύ διαφορετικά. Οπότε είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία που συνδυαστικά με το σχολείο και με του υπόλοιπου φορεί που εμπλέκουν την ανάπτυξη ενός παιδιού θα λειτουργήσει συμπληρωματικά και θα μπορέσουμε να απογειώσουμε όλη αυτή τη γνώση και την εξέλιξη του παιδιού. Λοιπόν, είναι αυτό ακριβώς που αναφέραμε και πριν, ότι αν γίνουν τέτοιες κουβέντες θα πονηρέψουμε τα παιδιά μας, θα αρχίσουν να ψάχνουν παραπάνω πράγματα, θα ρωτάνε για το σεξ, θα αναζητούν πληροφορίες, άρα κατά επέκταση θα ενδιαφέρονται πιο πολύ γι' αυτό, θα ξεκινήσουν πιο σύντομα να κάνουν σεξ κτλ. Επίσης είναι ένας πολύ μεγάλος μύθος, γιατί οι έρευνες έχουν αποδείξει ότι όσο πιο καλά είναι ενημερωμένο ένα παιδί, τόσο πιο πολύ προστατεύει το σώμα του, αποκτά περισσότερη αυτοπεποίθηση και όσο πιο πολύ αυτοπεποίθηση έχει και γνώση για το σώμα του, θα αυξηθεί και το όριο ηλικίας που θα έρθει σε πρώτη σεξουαλική επαφή, γιατί ακριβώς γνωρίζει τους κινδύνους, τις δυσκολίες κτλ. Και δεν θα παρασυρθεί. Υπάρχει γενικότερα μια προσέγγιση των παιδιών, ειδικά στην εφηβεία, από τους συμμαθητές τους, ότι τώρα αυτός πρέπει, είναι φλόρος που δεν έχει κάνει σεξ, ενώ όλοι οι άλλοι έχουν κάνει, εμείς είμαστε μάγκες κτλ. Και ένα παιδί μπορεί να παρασυρθεί. Ενώ αν ένα παιδί είναι ενδυναμωμένο, δεν έχει ανάγκη να ακούσει το φίλο του, το συμμαθητή του, ούτε θα νιώσει υποτιμητικά που ακόμα δεν έχει κάνει σεξ. Άρα των πραγμάτων, όταν αύριο μεθαύριο νιώσει έτοιμος ή έτοιμη, τότε θα κάνει σεξ. Σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία, δηλαδή συνήθως στα 16-17 και πάνω. Οπότε των πραγμάτων ισχύει το ακριβώς σαν μία ανάποδο. Όσο πιο νωρίς μιλήσουμε για αυτά τα ζητήματα με τα παιδιά μας, τόσο πιο έτοιμα θα είναι και τόσο πιο αργότερα θα ξεκινήσει η σεξουαλική του σωματική ζωή. Επίσης, κάτι άλλο που λέμε ότι αυτά τα θέματα είναι της μαμάς, αυτά είναι του μπαμπά. Εγώ θα μιλήσω με την κόρη μου για αυτά, εγώ θα μιλήσω με το γιο μου για εκείνα. Αυτό ισχύει εν μέρει.
Γιατί σκεφτείτε, είναι πολύ πιο εύκολο να συνδεθούμε με ένα άτομο του ίδιου φίλου, γιατί γνωρίζουμε περισσότερα, έχουμε βιώσει περισσότερα, έχουμε περάσει από αυτή τη θέση. Δηλαδή, ο μπαμπάς θα μιλήσει με τον γιο, γιατί έχει υπάρξει αγόρι, έχει υπάρξει παιδί, άρα ξέρει να βρει και τις εμπειρίες του και τις ιστορίες του. Και αντίστοιχα η μητέρα. Οπότε η βάση είναι αυτή. Όμως, οι σχέσεις μας έχουν να κάνουν και με το άλλο. Άρα δεν μπορεί να γνωρίζει μόνο μονόπλευρα τα πράγματα. Άρα καλό είναι να ξέρεις και από τις δύο οπτικές κάποια ζητήματα. Να τα προσεγγίσουμε μαζί σαν γονείς. Είναι πολύ σημαντικό, εφόσον υπάρχουν και οι δύο γονείς. Δεν μιλάμε δηλαδή για τις εξαιρέσεις της μονογονικής οικογένειας, που αναγκαστικά ο γονείς θα πρέπει να μιλάει για τους δύο ρόλους. Άρα εκ των πραγμάτων δεν είναι το προνόμιο του ενός να μιλήσει για αυτά τα ζητήματα. Οπότε, ακόμα και όταν υπάρχουν δύο γονείς, είναι πολύ ουσιαστικό στο κομμάτι της σύνδεσης με το παιδί μας και της πραγματικής επικοινωνίας να κάνουμε πράγματα από κοινού. Να κάνουμε κουβέντες και να πληθωρήσουμε αυτό το πράγμα ως κάτι μακρινό, κάτι τζιζ, κάτι που δεν το ακουμπάμε, που όλοι μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Οπότε αυτό θα δημιουργήσει ακόμα πιο μεγάλη αυτοπεποίθηση στο παιδί μας και θα κάνουμε και σαν οικογένεια καλύτερη σύνδεση και θα αναπτύξουμε και την επικοινωνία σε όλα τα ζητήματα. Που αυτό είναι η ουσία όλων των πραγμάτων. Όλα τα περιστατικά και κακοποίησης και παραμέλησης και δυσκολιών, ακόμα και του εκφοβισμού που μπορεί να έχουν στο σχολείο, ακόμα και άλλα ζητήματα που μπορεί να εμφανίζουν, έχουν να κάνουν πάρα πολύ με τη σύνδεση με την οικογένεια, την επικοινωνία των γονιών με το παιδί. Όσο πιο ουσιαστική επικοινωνία έχουμε, θα προλάβουμε πάρα πολλά ζητήματα. Και όταν λέμε επικοινωνία και σύνδεση, δεν εννοούμε να δούμε για μια ώρα τηλεόραση όλοι μαζί. Εννοούμε να κάνουμε κάτι ουσιαστικό, να επικοινωνήσουμε τις ουσίες, να συζητήσουμε, να κάνουμε μια κοινή δραστηριότητα. Το ότι βρισκόμαστε απλά στον ίδιο χώρο δεν είναι σύνδεση, δεν είναι επικοινωνία. Οπότε, έστω και αυτό το λίγο χρόνο που θα περάσετε με τα παιδιά είναι ουσιαστικό. Προφανώς, στην εποχή μας κανένας δεν έχει την πολυτέλεια να περνάει ώρες με τα παιδιά του και δεν είναι πάντοτε αυτό το ζητούμενο, γιατί ο σκοπός είναι λίγο να αυτονομηθούν και τα παιδιά μας να εξαρτοποιηθούν, να πάμε το χώρο τους, τις αποστάσεις, ότι είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα και οντότητα, αλλά όταν είμαστε μαζί να μπορούμε να συνεργαστούμε και να επικοινωνήσουμε. Όταν δεν είμαστε, να μπορέσει ο καθένας να είναι από μόνο του, ο μόνος των εξάρτητος και αυθύπαρκτος σαν προσωπικότητα. Επίσης, πάρα πολύ μπορεί, δεν ξέρω αν έχει κάποιο παιδί με κάποια αναπηρία. Θεωρούμε ότι τα παιδιά είναι ειδική κατηγορία, είναι παιδιά που είναι μια εξαίρεση. Πολλές φορές δεν θεωρούμε ότι είναι για ανάμεσά μας, δεν τους βλέπουμε κιόλας. Άρα, ή πολλές φορές τα παιδιά με νοητική υστέρηση που λέμε ότι είναι ενήλικες, αλλά φέρεται σαν μικρό παιδί. Ή νοητικά είναι σαν ένα παιδί 5 χρόνων, άρα και σωματικά ή σεξουαλικά δεν αναπτύσσεται το ίδιο. Και αυτό αντιλαμβάνεις ότι είναι ένας μύθος, γιατί ένας άνθρωπος εξελίσσεται και μεγαλώνει κανονικά. Πέρα του νοητικού κομματιού. Άρα το δικαίωμα και επιθυμία να σχετιστεί συναισθηματικά και σωματικά και σεξουαλικά, άρα δεν μπορούμε να του στερήσουμε αυτό το δικαίωμα. Και μόνο όταν δεν γίνεται αυτό θα μπορέσουμε να δούμε τις συνέπειες. Για παράδειγμα, βλέπουμε παιδιά που ακριβώς στερήθηκαν υποστήριξης, εκπαίδευσης και ενδυνάμωσης, μπορεί να διαχειρίστηκαν με λάθος τρόπο τα περιστατικά βίας, γιατί δεν ήξεραν τι πρέπει να κάνουν, τι μου ανήκει, ποια είναι τα δικά μου όρια, πώς θα μάθουν τα δικά μου δικαιώματα, που ξεκινάνε του άλλου. Οπότε όλο αυτό το προστατεύουμε όταν ενδυναμώνουμε τα παιδιά μας και έχουν αυτό την ευκαιρία και το δικαίωμα να σχετιστούν με άλλους ανθρώπους. Λοιπόν, τώρα, λίγα πραγματάκια έτσι να έχουν μια εικόνα για την ηλικία και την ανάπτυξη κάθε παιδιού, κάθε ηλικία, για να μπορέσουμε να τα δομήσουμε λίγο και στο μυαλό μας. Λοιπόν, τώρα, για παράδειγμα, ένα παιδί που είναι βρέφος και νήπιο, μέχρι 4 ετών, μπορούμε να του παρέχουμε, ή πολλές φορές θα ξέρετε και εσείς και οι ίδιοι καλύτερα, θα ρωτήσουν τα παιδιά, τι είναι αυτό, από πού βγαίνουν τα παιδιά, γιατί εγώ έχω τέτοιο όργανο και γιατί η αδερφή μου έχει άλλο όργανο κτλ. Θα ρωτήσουν πράγματα. Ένα παιδί αυτής της ηλικίας θα ρωτήσει και μπορεί να τα ξέρει. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα μέρη του σώματος και τη λειτουργία του. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα φύλλα, για τη σωματική υγιεινή και για τις διαφορές που μπορούν να έχουμε κι εμείς. Με απλό τρόπο μπορούν να τα καταλάβουν
έχουν το δυναμικό για να τα αντιμετωπίσουν. Και να μπορέσουν να κατακτήσουν αυτή τη δεξιότητα, να μπορούν να τα ονομάσουν και να τα διαφοροποιήσουν, να μπορούν από μόνα τους να μάθουν σιγά σιγά να εξυπηρετούνται και να φροντίζουν τη δική τους σωματική υγιεινή. Μπορείτε δηλαδή σιγά σιγά να εκπαιδεύσει το παιδί σας πώς να κάνει μπάνιο με τη δική σας επίβλεψη αρχικά, αλλά να κάνει μόνο του μπάνιο και εσείς να το επιβλέπετε μέχρι να ανεξαρτητοποιηθεί. Είναι σε θέση. Αν σκεφτείτε ότι, όπως σας έχουν πει και από την νηπιαγωγή, ότι 2,5 χρόνια θέλουν να έχει βγάλει την μπάνα και να φτιάξει. Αλλά πάνε επειδή ένα παιδί 2,5 χρόνια πλέον μπορεί να το κάνει. Για κάποιο λόγο υπάρχει αυτό και σαν όρο, σαν κανόνα. Άρα το πραγμάτο μην το φοβάστε. Κάνει 10 ώρες όμως όταν το λένε. Μόνο του δεν έχω εγώ την υπομονή να κάθομαι να περιμένω 10 ώρες να κάνει μπάνα, θα το κάνω εγώ τσάκα τσάκα να τελειώνω. Όλα θέλουν και λίγο κόπο, γιατί μια φορά, 2, 3, 5 να προσπαθήσετε και να δείτε όλη αυτή την εξέλιξη. Το αποτέλεσμα θα σας γλιτώσει αργότερα πολύ περισσότερο χρόνο όταν ένα παιδί δεν θα μάθει απλά ποτέ να κάνει σωστά μπάνιο. Οπότε η επένδυση αυτού του χρόνου θα σας αποζημιώσει αργότερα. Λοιπόν, και όσον αφορά τις τάσεις, όλο αυτό μπορεί να βοηθήσει το παιδί να έχει παραπάνω αυτοπεποίθηση, καλύτερη αυτοεικόνα, να σέβεται τους άλλους, να σέβεται τα όρια και το χώρο του. Και να είναι σεβαστή και τα φύλλα κατά επέκταση αυτή τη στιγμή που μπορεί να διαφοροποιήσει και εγώ το αγοράκι, εσύ είσαι κοριτσάκι, αυτό είναι το φύλλο μου, αυτό είναι το δικό σου. Θα υπάρχει πολύ μεγαλύτερο σεβασμό και προ το άλλο φύλλο. Οπότε και συναισθηματικά όλο αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ στην περαιτέρω ανάπτυξη. Τώρα, σε μια ηλικία προσχολική 4 με 6, θα δούμε αντίστοιχα ότι μπορεί ένα παιδί να καταλάβει, όπως είπαμε, την ανάπτυξη και την εξέλιξη του σώματος, από το επόμενο δηλαδή στάδιο στην ανάπτυξή του. Θα δούμε ότι ένα παιδί μπορεί να αντιληφθεί τις προσωπικές του ανάγκες. Θα δούμε ότι ένα παιδί μπορεί, όπως είπαμε, να έχει μια θετική εικόνα για τον εαυτό του και για το φίλο του. Οπότε βλέπουμε αυτά ότι λίγο-λίγο εξελίσσονται. Σίγουρα κάθε παιδί έχει το δικό του χρόνο, το δικό του ρυθμό, αλλά σαν ένα γενικό κανόνα μπορούμε να το δούμε όλο αυτό. Λοιπόν, και προχωρώντας για παράδειγμα στην επόμενη ηλικία, ότι θα δούμε ότι πρέπει να παρέχουμε σιγά σιγά και να προετοιμάζουμε το παιδί για τις επόμενες αλλαγές που θα έρθουν στην επόμενη φάση. Δείτε για παράδειγμα, σε αυτήν την ηλικία μιλάμε για τις αλλαγές της σωματικής ή για την έμεινο ρύση. Λέω σε ένα δυνατόν, σε ένα παιδί 6-7-8 χρόνια, θα μιλήσω για την περίοδο. Σκεφτείτε ότι υπάρχουν κορίτσια που έχουν ξεκινήσει έχουν κύκλο από τα 9 τους. Θα περιμένουμε να βιώσουμε τις αλλαγές, την τραυματική αυτή εμπειρία που να μην ξέρω τι είναι αυτό που μου συμβαίνει και μετά θα μιλήσουμε γι' αυτό. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια κουβέντα που πρέπει να προηγηθεί, να προετοιμαστεί το παιδί, να κατακτήσει αυτή τη γνώση και αυτή την εμπειρία για να είναι έτοιμο στις αλλαγές που θα έρθουν. Αν μας έχουν προλάβει οι αλλαγές, είναι αρά. Πόσα κορίτσια, ή δεν ξέρω και εσείς οι ίδιες θα μας πείτε, που δεν είχατε κάνει αυτές τις κουβέντες με τη μητέρα σας, σοκαριστήκατε, φοβηθήκατε, τρομάξατε. Και όταν πλέον πάθατε το σοκ και λέει, πηγαίνετε στη μαμά σας, μαμά τι είναι αυτό που μου συμβαίνει. Και καθίσετε μετά να το συζητήσετε. Αλλά αφού περάσετε αυτό το σοκ, που φαντάζομαι περισσότερο σε ακόμα που θυμάστε, σαν η πρώτη ανάμνηση, σαν πρώτη εμπειρία. Οπότε, αυτό είναι από μόνο του ένα στοιχείο που θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Ή αντίστοιχα, τα αγόρια μπορεί για πρώτη φορά να είχαν ονείρωση και να λέγανε τι είναι αυτό που μου συμβαίνει. Οπότε εκ των πραγμάτων θα πρέπει να ξέρουμε απλά πραγματάκια ότι είναι αλλαγές που μας συμβαίνουν πριν μας συμβούν και οπότε να είμαστε προετοιμασμένοι να τις δεχτούμε. Λοιπόν, οπότε μπορούμε να ένα παιδί σε αυτήν την ηλικία να αντιληφθεί τη λειτουργία του σώματος, να τα αντιληφθεί και με έναν διαφορετικό τρόπο πιο ουσιαστικά, να τα ονομάσουμε και τα πράγματα λίγο και με το όνομά τους. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε τώρα τι να καταλάβει το παιδί περί αναπαραγωγής και πώς γίνονται τα παιδιά. Δηλαδή σκεφτείτε το πιο ό,τι του πούμε θα το ρουφήξει σαν πληροφορία, σαν γνώση. Αν πούμε ότι πού μεγαλώνουν τα παιδιά και τα λοιπά, θα πούμε μεγαλώνουν στην κοιλιά της μαμάς. Αν το σκεφτείτε, σε ένα μικρό παιδί μπορεί να είναι οκ. Σε ένα παιδί 8-9 χρονών, θα είναι μια λάθος πληροφορία που θα την παραδειμηνεύσει μεγαλώνοντας. Γιατί το παιδί δεν μεγαλώνει στην κοιλιά. Δεν είναι μεγαλώνει δίπλα στο παστίτσιο που έφαγε, που φάγαμε το πρωί μεσημέρι.
θα μεγαλώσει στη μήτρα που μπορεί να βρίσκεται μέσα στην κοιλιά. Δεν είναι κακό να μάθει τη λέξη μήτρα. Δεν είναι ούτε τραυματική σαν λέξη, ούτε κακή. Όπως τη μάθαμε στην ανατομία, έτσι τη χρησιμοποιούμε. Οπότε το να χρησιμοποιήσουμε μία έξτρα λέξη σίγουρα δεν θα κάνει κακό στο παιδί μας. Οπότε απλά είμαστε κυριολεκτικοί, δεν αλλάζει κάτι. Οπότε αυτό θα βοηθήσει, όπως είπαμε, όλη αυτή τη θετική εικόνα που μπορεί να έχει κάποιος από τον εαυτό του, γιατί θα είναι έτοιμος να διαχειριστεί όλα αυτά τα ζητήματα και όλες αυτές τις αλλαγές. Λοιπόν, παρακάτω θα δούμε παιδιά σιγά σιγά, μιλάμε για μια προεφηβεία, για μια άλλη φάση της ζωής, που επίσης θα είναι δύσκολο, με πολλές αλλαγές. Πολλοί που φαντάζομαι θα έχετε ήδη βιώσει με τα παιδιά σας κάτι τέτοιο. Οπότε εκεί θα πρέπει να μιλήσουμε λίγο και για τη σωματική υγιεινή, πώς αλλάζουμε και τα σώματά μας και ορμονικά, και οι μυρωδιές μας, και η τεχνοφυΐα μας και όλα αυτά. Είναι αυτά από μόνα τους, καμιά φορά τραυματικά. Το ότι γιατί χοντραίνει η φωνή μου και μια είναι λεπτή και μια είναι χοντρή και βγάζω και ένα κοκοράκι και βλέπουμε καμιά φορά στο σχολείο. Δεν είναι κακό να το ξέρει. Δηλαδή πρέπει να είναι προετοιμασμένο μέρος της φυσιολογικής ανάπτυξης και της λειτουργίας του σώματος. Δηλαδή αυτή είναι απλή κουβέντα. Σίγουρα θα την κάνουμε στο σχολείο, αλλά είναι πράγματα που αν είστε εκεί θα μπορέσετε να τα παρέχετε και σαν πληροφορία και να προετοιμάσετε το παιδί πολύ πιο εύκολα για τις αλλαγές που θα δει, με πολλά ερεθίσματα από την τηλεόραση, από κάτι που έχει διαβάσει. Να ξεκινήσετε λέει και εσείς από μόνοι σας μια κουβέντα για τέτοιου ζητήματα. Οπότε και για τις πνευματικές, όπως είπαμε, αλλαγές, για τη σεξουαλικότητα, όλα αυτά είναι καιρός να τα θίξουμε. Αν σκεφτείτε ότι τα παιδιά πλέον εκτίθενται σε πορνογραφικό υλικό κατά μέσο όρο στο 10 με 11 ετών. Κατά μέσο όρο. Άρα υπάρχουν παιδιά που μπορεί και μικρότερα να έχουν δει πορνογραφικό υλικό. Άρα έχουν ήδη μια εικόνα για το σεξ. Και εμείς περιμένουμε να γίνουν 15 και να τους μιλήσουμε τότε και να κάνουν σεξ τα 18. Δεν είναι. Είναι εκτός πραγματικό. Το αντιλαμβάνεστε όλο αυτό. Και το σκοπός δεν είναι να παίρνουν τα παιδιά μας από το σεξ, είναι να το κάνουν ασφάλεια. Ένα παιδί που είναι 15, 16, 17, δεν μπορούμε να τους περιορίσουμε το δικαίωμα να κάνει σεξ. Αλλά όσο πιο αργά το ξεκινήσει, τόσο πιο προετοιμασμένο είναι, θα είναι και τόσο πιο ασφαλής μέσα σε όλη αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ωραία. Οπότε, όσο πιο γρήγορα θα ξέρει, τόσο πιο εύκολα θα τα αποδεχθεί, θα τα πάρει ως δεδομένο και όλο αυτό δεν θα το δημιουργήσει αργότερα απορίες, βλέποντας αλλαγές που δεν θα μπορέσει να τις συνδέσει. Άρα, όσο πιο εύκολα θα κατανοήσει, τόσο πιο απλά και αποδεκτά θα είναι και για τον ίδιο για την ίδια. Τώρα μπαίνουμε στην εφηβεία. Εκεί μιλάμε και για άλλα ζητήματα. Πλέον είναι σε θέση να καταλάβουν και για την εικόνα του σώματος, για δυσκολίες που μπορούν να έχουν, τη διατροφή, με την αμυγδορίζη. Θα έχουν απορίες γιατί είναι αυτό, γιατί αυτός έχει τετουάζ, γιατί είναι αυτό. Δηλαδή, αλλάζουν λίγο και οι απορίες, αλλάζουν λίγο και τα ενδιαφέροντα ενός παιδιού. Οπότε πρέπει να είμαστε και εμείς σε θέση λίγο να το πάμε ένα βήμα παραπάνω. Όλα αυτά τα πρότυπα μορφιάς. Θα δούμε γιατί ο ένας είναι πολύ αδύνατος, γιατί ο άλλος έχει κιλά, γιατί εγώ είμαι δεν έχω μυς, ή γιατί εγώ είμαι 12, δεν έχω την ανατομία ενός ενήλικα. Όλα αυτά είναι τα γνωρίζουμε τα παιδιά μας προφανώς. Και εμείς πρέπει να είμαστε στη θέση να τους προετοιμάσουμε, να κατακτήσουμε πώς να διαχειρίζουν τα συναισθήματά μας, τα δικά τους, με όλες αυτές τις αλλαγές, με το κομμάτι το πώς αρχίζουν να σχετίζονται και να έχουν και τις πρώτες ρομαντικές σχέσεις. Όχι απαραίτητα σεξουαλικές, παιδιά, και θα σας έρθουν με ερωτήσεις. Εφόσον, όπως είπαμε, έχετε ήδη κάνει μια καλή σύνδεση με τα παιδιά και σας εμπιστεύονται για να σας τα ρωτήσουν, και να μην τα ρωτήσουν στον συμμαθητή τους και να τους πει την μπουρδα που διάβασε στο Ιντερνετ. Οπότε, δώστε ευκαιρία τα παιδιά σας να μάθουν σωστή πληροφορία. Λοιπόν, να είναι αυτό που αναφέρουμε και εδώ, ότι να αποδεχτούν την εφηβεία και να αντισταθούν σε τυχόν πιέσει της ομάδας. Δηλαδή, το να γνωρίζουν ότι δεν είσαι φλόρος επειδή δεν έχεις κάνει σεξ ενώ είσαι 15 και στο τέλος τη μούρη ή ο φίλος σου. Δηλαδή, ακόμα και αυτό, αν να μπορεί να πει ότι όταν είσαι έτοιμος κάνω, αν δεν είσαι, μην το κάνεις. Καλό είναι το παιδί να το ξέρει. Είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό από μόνο του να ξέρει όταν το λέει ο γονιός του παιδιού ότι δεν είναι κακό να μην θέλεις. Γιατί κάποιος μπορεί να μην νιώθει ποτέ την ανάγκη. Γιατί είναι κακό, είμαι πίσω, που δεν έχω ακόμα
βιώσατε την ανάγκη να προχωρήσουν, να έρθουν σε επαφή. Οπότε πρέπει να τα ενεχοποιούμε τα παιδιά, να μην έχουν αυτό το άγχος και αυτές τις ενοχές για ποιο λόγο λειτουργούν και σκέφτονται τον τρόπο που σκέφτονται. Έστω δηλαδή πάντα ένα βήμα μπροστά. Και πάμε στο παρακάτω. Τώρα δεν θέλω να σας κουράσω να θεωρείτε, πώς δεν είναι να σας κάνουμε μάθημα εδώ. Θέλω λίγο απλά να έχετε μια εικόνα στο μυαλό σας για να προχωρήσουμε σε πιο πρακτικά και πιο ουσιαστικά πράγματα. Οπότε, το να έχουν κριτική στάση απέναντι σε όλα αυτά είναι το ζητούμενο, να μπορούν να κρίνουν όλα αυτά τις σκέψεις και τις παρεμβάσεις και να μπορέσουν να αποδεχτούν τους εαυτούς τους, το σώμα τους και ούτω καθεξής. Τώρα, βέβαια, ξεκινώντας από τα 15 και πάνω, εκεί διαφοροποιούνται τα πράγματα και όπως είπαμε. Είναι μια ηλικία που μπορεί ένα παιδί να δώσει πλέον τη συνένεσή του, άρα να μπορεί να εμπλέκει και σε μια σεξουαλική δραστηριότητα. Οπότε εκεί δεν μιλάμε για κακοποίηση, και προφανώς πάντα μπορεί να υπάρξει όλες τις ηλικίες, αλλά δεν μιλάμε για μια παιδική κακοποίηση. Άρα, εκ των πραγμάτων, ένα παιδί θα πρέπει να αντιλαμβάνεται και τις ψυχολογικές αλλαγές. Μπαίνει σιγά-σιγά σε μια πιο ενήλικη ζωή, ακροβατεί ανάμεσα από παιδί και ενήλικα, οπότε πρέπει να είναι έτοιμο για την ενηλικότητα. Οπότε θα πρέπει, όπως είπαμε, να είναι σε θέση να βλέπουν την εικόνα και όλες τις παρεμβάσεις και τις αλλαγές του σώματος τους και όλα αυτά τα πρότυπα που μπορούν να υπάρχουν από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, από το ίντερνετ, τα social media, ό,τι άλλο πάνω, από όπου αντλούν πλέον τα παιδιά μας πληροφορίες. Λοιπόν, τώρα, αυτά που θα πρέπει να μας προβληματίσουν ως επιβλαβείς συμπεριφορές που να δείξουν ένα παιδί, είναι καλό εύκολο να το εντοπίσετε, γιατί όπως είπαμε, κάθε ηλικιακό στάδιο έχει συγκεκριμένα πράγματα και γνώσεις που μπορεί να ξέρει ένα παιδί. Οπότε, αν δούμε σε ένα νήπιο, όπως είπαμε, αφού έχουμε κάνει όλες αυτές τις κουβέντες, ότι μπορεί να θέλει να κουμπίσει τα γεννητικά όργανα ενός άλλου παιδιού ή ενός ενήλικα, ή να θέλει να ζητάει να τον αγγίξουμε, ή να θέλει να χρησιμοποιήσει πράγματα και αντικείμενα και να τα βάλει θεός στον ποπό του. Ή επίμονα παιχνίδια προσομοίωσε σεξ. Όλα αυτά είναι επιβλαβείς συμπεριφορές που πρέπει να μας προβληματίζουν. Ότι για να μπορέσει ένα τρίχρονο, τετράχρονο να αναπαράγει μια σκηνή σεξ, έλα να σου δείξω τι μου έκανε ο τάδε. Πάνε πει, το έκανε. Άρα πρέπει να μας προβληματίζουν ότι κάτι συμβαίνει ή κάτι συνέβη στο παιδί μας. Οπότε, να τα εντοπίζουν όλα αυτά για να μπορέσουμε να τα προφυλάξουμε από μια τυχόν κακοποίηση ή μια παραβιαστική συμπεριφορά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τη φυσιολογική ανάπτυξη του παιδιού, ώστε να το προφυλάξουμε από τις επιβλαβείς. Γι' αυτό και σας τα ανέφερα όλα αυτά, για να δείτε τι θεωρείται φυσιολογικό και τι όχι. Λοιπόν, τώρα παρακάτω, σε ένα παιδί όπως είπαμε μεγαλύτερο, εκεί μπαίνει από παράγοντας της ιδιωτικότητας. Δηλαδή, ένα παιδί μπορεί να έχει δικαίωμα να χαϊδεύει τα γενετικά του όργανα, να αυνανίζεται. Γιατί όπως είπαμε, η σεξουαλική μας ανάπτυξη ξεκινά από τη γέννησή μας. Έχουμε νευρικές απολύσεις στα γενετικά μας όργανα, που ιδιώνονται από μωρά. Άρα δεν είναι σπάνιο ένα παιδί να χαϊδεύεται ή να αυνανίζεται. Αλλά αν το κάνει δημόσια, πάνε να πει δεν αντιλαμβάνει τι είναι ιδιωτικό και τι δεν είναι ιδιωτικό. Πάλι ότι δεν αντιλαμβάνεται τα όρια του σώματός του. Άρα είναι κάτι που να μας προβληματίζει. Άρα, όταν έχει, όπως είπαμε εδώ, επίμονη προσπάθεια να αγγίξει γενικά όργανα του παιδιού ή να χρησιμοποιεί λεξιλόγιο σεξουαλικού περιεχομένου, ένα παιδί 5, 6, 7 χρονών, δεν μπορεί να γνωρίζει ή δεν θα έπρεπε να γνωρίζει λεξιλόγιο σεξουαλικού περιεχομένου. Άρα, εκ των πραγμάτων, κάπου τα έμαθε, κάπου τα είδε, κάποιος το έδειξε πορνογραφικό υλικό ή κάποιος έκανε αναπαράσταση κάποιες σεξουαλικές κινήσεις, άρα είναι συμπεριφορές που πρέπει να μας προβληματίσουν. Οπότε το εντοπίζουμε, το διερευνούμε, το φουγκραζόμαστε για να το προφυλάξουμε από επόμενες δραστηριότητες και συμπεριφορές. Τώρα παρακάτω, θα δούμε ότι αυτό μπορεί να οφείλεται επίσης και σε παραγωγούς του πορνογραφικού υλικού ή αν επιδιώκει να βγάλει κάποιες φωτογραφίες, τώρα ειδικά και με τη διαδικτυακή κακοποίηση βλέπουμε πάρα πολλές φωτογραφίες παιδιών πολύ εύκολα διαρρέουν ανάμεσα από τα ίδια τα παιδιά. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή. Πού μπαίνουν τα παιδιά, σε τι site, να ελέγχουμε ιστορικό,
να βάλουμε προγράμματα αγωνικού ελέγχου για να μην μπορεί να μπει σε site που δεν θα έπρεπε να μπουν κάποια παιδιά. Οπότε είναι πολύ μεγάλη η δική μας ευθύνη για να προστατεύσουμε τα παιδιά με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, το POT, όπως είπαμε, αυτό μπορεί να συμβεί γιατί είτε έχουν εκτεθεί σε πορνογραφικό υλικό και επαγγελματικότητα, είτε δυσκολεύονται με τα διαχειριστικά συναισθήματά του ή έχουν υποστεί μια μορφή κακοποίηση. Λοιπόν, παρακάτω. Λοιπόν, τώρα σε μεγαλύτερα παιδιά, όπως είπαμε, μπαίνουν σε μια ηλικία εφηβείας, γίνουν σιγά σιγά να αυτονομούν, να έχουν πρόσβαση στα social media, να έχουν αρχίσει να έρχονται σε επαφή με το σώμα τους, να αυνανίζονται κτλ. Εκεί θα παρατηρήσουμε άλλα στοιχεία που θα πρέπει να μας προβληματίσουν ανάλογα με την ηλικία τους. Όταν ένα παιδί είναι 9, 10, 12 ετών, αν αρχίσει να έχει σεξουαλική επαφή από αυτή την ηλικία, σίγουρα πρέπει να μας προβληματίσει. Αν δούμε ότι χρησιμοποιεί αλκοόλ ή παράνομες ουσίες ή για τα χρησιμοποιεί το σεξ προς αντάλλαγμα για να έχει πρόσβαση σε, είτε σε αντικείμενα ή σε παροχές είτε σε αλκοόλ και ναρκωτικά. Ή όταν βλέπουμε ότι μπορεί κάποιο παιδί να υφιστεί σε πορνογραφικό υλικό ή να έχει επικίνδυνο τρόπο που αυνανίζεται. Όλα αυτά είναι προφανώς συμπεριφορές που δεν συνάδουν με την ηλικία μας συγκεκριμένη, άρα πρέπει να μας προβληματίζουν εφόσον τα εντοπίσουμε. Σίγουρα, όπως είπαμε, παίζει αρχίζει να βρίσκουμε το κομμάτι της συγκατάθεσης. Δεν μπορούμε να βγάζουμε φωτογραφίες κάποιου άλλου, τα γεννητικά όργανα κτλ. Ούτε εγώ μπορώ να σου επιβάλλω να βγάζω φωτογραφίες και να τις δημοσιοποιώ πάντα. Μου ρίξε εγώ φωτογραφίες, τα στέλνω με αβέρνα κουβέρνα. Οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι όταν παίρνω αυτά τα όρια, οι κανόνες, το κομμάτι της συνένεσης, είναι και δικός μου ρόλος να μάθουμε στα παιδιά μας να το διαχωρίζουν και να ξέρονται τα όρια και τη συγκατάσταση. Οπότε τώρα σε μεγαλύτερα παιδιά, όπως είπαμε, θα δούμε αν μπαίνει πάλι το κομμάτι της ασφάλειας, τον τρόπο που σχετίζονται οι σεξουαλικοί, έρχονται σε σεξουαλική επαφή, να γνωρίζουν για τις σεξουαλικώς μεταδεδόμενα νοσήματα, τις επικίνδυνες πρακτικές. Οπότε, αν δούμε ότι ένα παιδί έχει ήδη αρχίσει σεξουαλική ζωή και εφαρμόζει επικίνδυνες πρακτικές, ότι πάλι μπορεί να χρησιμοποιεί ουσίες ή ναρκωτικά σε συνδυασμό με το σεξ. Αν δούμε ότι διακινεί πορνογραφικό υλικό ή φωτογραφίες. Αν δούμε ότι χρησιμοποιεί λεξιλόγιο και γλώσσα με σκοπό να παρενοχλήσει ή να εκφοβήσει άλλα παιδιά ή να ασκήσει μια μορφή βίας που σχετίζεται με το σεξ, ακόμα και αυτό θα πρέπει να μας προβληματίζει. Άρα να τα εντοπίζουμε εγκαίρως όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα, έτσι να σκεφτούμε δύο-τρεις περιπτώσεις, τι κάνουμε σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Οπότε, πολλές φορές μας ρωτάνε, μπαίνει το παιδί μου στην τουαλέτα όσο κάνω μπάνιο ή όσο κάνω την ανάγκη. Τι κάνω, είναι κακό, με διγυμνώ όσο κάνω την ανάγκη μου. Είναι επικίνδυνο όλο αυτό. Αντιλαμβάνεσαι ότι σε όλους έχει συμβεί, σε όλους θα συμβεί. Τα παιδιά έχουν αυτή την περιέργεια που θέλουν να ξέρουν τα πάντα τι συμβαίνει, τι γίνεται εκεί πέρα, γιατί η μαμά μου κλείνεται στο μπάνιο κτλ. Από μόνο του δεν είναι ούτε κακοποιητικό ούτε τραυματικό το αν συμβεί προφανώς μια-δύο-τρεις φορές. Αλλά είναι αφορμή για να μπορέσουμε να κάνουμε μια κουβέντα με τα παιδιά μας και να πούμε ότι αυτός είναι ένας προσωπικός μου χώρος που πρέπει να το σεβαστούμε, όπως και εγώ θα σεβαστώ τον δικό σου προσωπικό χώρο. Γι' αυτό έχει και νόημα να αυτονομούμε τα παιδιά μας όσο γίνεται νωρίτερα, για να σεβαστούμε εμείς τον δικό τους χώρο και αυτά μας σεβαστούν τον δικό μας. Άρα, κατ' επέκταση, είναι μια αφορμή να κάνουμε αυτές τις κουβέντες περί ιδιωτικότητας και προσωπικού χώρου. Οπότε, όσο εμείς σεβόμαστε αυτό το όριο, είμαστε κι εμείς το πρότυπο αντίστοιχα για το παιδί μας. Ή αν μας δει να κάνουμε σεξ, με τον ίδιο σκεπτικό ότι ανοίγει πόρτες, μπαίνει μέσα μας και κάνουμε σεξ. Πόσο τραυματικό είναι αυτό για το παιδί. Αυτό επίσης θέλει προσοχή. Από μόνο το, όπως είπαμε, δεν είναι κακοποιητικό, δεν θεωρείται μία παραμέληση ή μία σεξουαλική κακοποίηση για το παιδί που είναι μάρτυρας αυτής της συμπεριφοράς, αλλά πάλι είναι αφορμή για να καταλάβουμε ότι αυτό είναι κάτι που αφορά στους μεγάλους, ότι είναι μια πράξη που γίνεται ανάμεσα στην μαμά και τον μπαμπά, ότι οι ανθρώπους που απαξιούνται. Άρα των πραγμάτων είναι κάτι που είναι δικό μας, είναι ιδιωτικό, θα πρέπει να το σέβεστε και
θέλουν το καθένα θα δει καμιά άλλη συμπεριφορά με όλο αυτό το πράγμα. Οπότε πρέπει να γίνει σεβαστό και πρέπει να κάνουμε αυτή την περιβόητη κουβέντα. Από όταν λέει, από όταν θετήσουν οι γονείς, ήδη σκέφτει το κρεβατοκάμαρα ως ένας χώρος που είναι το γονιό, εσύ έχεις το δωμάτιο, όσο έχεις το κρεβάτι σου, μπορείς να περιοριστείς σε αυτό, αυτός είναι ο χώρος των γονιών, οπότε είναι σαφές. Οπότε και αυτό και πολλές φορές που λένε, ναι, αλλά ξυπνάει και έρχεται στο κρεβάτι μου. Ναι, αλλά θέλει τα Σαββατοκύριακα που είμαστε στο σπίτι να κοιμόμαστε όλοι μαζί. Γι' αυτό ακριβώς πολλές φορές λέμε ότι καλό είναι να μην συμβαίνει για να μπορέσουμε να προφυλάξουμε και από άλλα πράγματα που συνδέονται για αυτή την αλληλουχία των γεγονότων. Ότι αυτό το μικρό και αθώο που από μόνο του μπορεί να μην είναι επιβλαβές, θα φέρει μετά άλλου είδους δυσκολίες στο πώς σχετιζόμαστε και το πώς αυτονομούμαστε. Γιατί μετά έχουν μια συμφωνευτική σχέση, δεν είναι σαφές ποιος είναι ποιος. Αν εγώ είμαι μια ξεχωριστή προσωπικότητα, αν εσύ έχεις το δικαίωμα να έχεις το δικό σου χώρο και το δικό σου ρόλο μέσα στην οικογένεια. Λοιπόν, τι αυτό, εάν πιάσουμε το παιδί να αυνανίζεται, είναι κακό, είναι μικρό, είναι 5, είναι 6, είναι 8 και μπήκα στο δωμάτιο του και αυνανιζόταν, τι να κάνω. Όπως είπαμε και πριν, ότι από μόνη του δεν είναι κάτι κακό. Ο αυνανισμός δημιουργεί ευχαρίστηση, δημιουργεί ικανοποίηση. Όταν γίνεται με ασφάλεια, με ιδιωτικότητα και ανάλογα το αναπτυξιακό στάδιο που αναφέραμε και πριν, μπορεί να είναι και φυσιολογικό. Όταν αυτό παρεκκλίνει από τον κανόνα, όπως είπαμε, όταν γίνεται σε δημόσιο χώρο, όταν γίνεται με την εμπλοκή, ξέρω εγώ, άλλου παιδιού, δηλαδή μπορεί το αδερφάκι να πει: έλα στον αδερφό μου να σου δείξω τι κάνουμε, πώς το κάνουμε. Εκεί όταν βλέπουμε ότι παρεμβαίνουμε σε κάποιον άλλον, εκεί πρέπει να μας ανησυχεί. Αλλά όσο είναι μία οριοθετημένη συμπεριφορά, δεν έχει νόημα να μας ανησυχεί. Λοιπόν, είναι αυτό ότι αν δούμε το παιδί μας παρακολουθεί πορνογραφικό υλικό. Όπως είπαμε, τα παιδιά πλέον από τα 11-12 έχουν ήδη αρχίσει να παρακολουθούν πορνογραφικό υλικό. Πολλοί θα πούμε, και εγώ στην ηλικία τους, το ίδιο έκανα, τι έγινε, τι πειράζει. Πολλές φορές, ακόμα και αυτό είναι ανησυχητικό, γιατί το να συμβαίνει κάπου κάπου όλοι έχουν περιέργεια, δεν είναι απαραίτητα κακό, μπορεί να δημιουργεί και όπως είπαμε και περιέργεια και ικανοποίηση κτλ. Αλλά ακόμα και οι ενήλικες πλέον έχει αποδειχθεί ότι μπορούν να εξαρτώνται και να εφιστούν στον χρόνο. Αυτό όμως όταν γίνεται τόσο υπερβολικά που θα επηρεάσει τη σεξουαλική μας ζωή, θα επηρεάσει τις σχέσεις μας, την αυτοεικόνα μας. Υπάρχουν άνθρωποι πλέον επιλέγουν να μην κάνουν σεξ γιατί προτιμούν να αυτοικανοποιούνται μπροστά στο πορνογραφικό υλικό. Πλέον άνθρωποι που δεν έχουν στήσει εξαιτίας αυτού, που δεν έχουν οργασμό εξαιτίας αυτού. Οπότε δεν είναι τόσο αθώο όταν ξεφεύγει από το όριο του φυσιολογικού ή του παιχνιδιού ή μια δραστηριότητα ανάμεσα στο ζευγάρι σαν έναν άνθρωπο. Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος επιλέγει το χρόνο μόνος του, υποκαθιστώντας τις φυσιολογικές σχέσεις και τις συναισθηματικές, θα πρέπει από μόνο του να μας ανησυχεί. Οπότε ένα παιδί με μαθηματική ακρίβεια, αν εξαρτηθεί από αυτό, αν εξαρτηθεί από το χρόνο, αυτό θα καθορίσει τις ενήλικες του σχέσεις. Ότι εκ των πραγμάτων χρειάζεται προσοχή και σε αυτό και μέλλον. Τώρα, πολλές φορές, όπως λέμε, ένα παιδί με έρχεσαι αδιάβαστο. Τι να κάνω, ρώτησε κάτι που από εκεί δεν το περίμενα. Τι να κάνω, τι να απαντήσω, πώς να το διαχειριστώ. Το παιδί ξέρει ότι είστε γονείς του. Δεν είστε ούτε οι αυθεντίες, ούτε οι παντογνώστες. Δεν περιμένει την σούπερ επιστημονική απάντηση και να βάλετε και την βιβλιογραφία και την παραγωγή από κάτω για να φανεί το ξέρετε. Το παιδί θέλει μια άμεση, μια ειλικρινή απάντηση από το γονιό του. Γι' αυτό και σας εμπιστεύτηκε και σε ρωτάει. Και επίσης δεν είναι κακό να πείτε ότι ωραία ερώτηση. Δεν το γνωρίζω. Θες να ψάξουμε μαζί. Έλα να δούμε τι μπορούμε να βρούμε αυτή την πληροφορία. Εντάξει του αυτό. Ή αν θέλεις θα το ψάξω και θα, για να μην σου πω κάτι που δεν είναι στην καμιά βλακεία, το ψάξω και επανέρχομαι σύντομη μια απάντηση. Όχι αύριο να φάω μετά από 100 μέρες. Μετά από λίγες ώρες. Για να μπορέσει να το συνδέσει και να το καταλάβει το παιδί. Οπότε εκτιμά αυτό, εκτιμά ότι κάποιος δεν μπορεί να το ξέρει. Και είναι και τιμητικό για εσάς να δείτε ότι παραδέχομαι
μπορεί να μην ξέρω κάτι. Οπότε θα το εκτιμήσει το παιδί, να αναγνωρίζει ακριβώς αυτό. Και θα του δώσετε σε ένα δεύτερο χρόνο την πληροφορία, γιατί θα είναι αφορμή να βρείτε τρόπους να συνδεθείτε και να κάνετε το κοινό πράγμα. Να αναζητάτε πληροφορίες για τέτοια πράγματα που τον απασχολούν και τον ενδιαφέρουν. Οπότε θα είναι μια αφορμή να κάνετε την δραστηριότητα, αν δεν έχετε δει στο μυαλό σας τι άλλο μπορεί να κάνετε από κοινού. Οπότε αυτό θα σας λύσει και τα χέρια. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα ρωτήσει ποτέ. Μα έχει πάει 10-11 ώρε, δεν με ρώτησε ποτέ πώ γίνονται τα παιδιά, δεν με ρώτησε ποτέ. Γιατί εγώ έχω αυτό το όργανο, γιατί το πόλι τη έχει άλλο όργανο. Τι θα κάνει. Μπορεί από μόνοι σα να ξεκινήσετε μια κουβέντα. Βρείτε μια αφορμή. Βλέπετε μια ταινία και έχει μια έγκυο. Ρωτήστε. Α, να ρωτιέμαι. Βλέπουμε αυτή την ταινία που έχει κάποια έγκυο. Ξέρει εσύ πώ γίνονται τα παιδιά. Ξέρει γιατί αυτή η κοπέλα είναι έγκυο. Τι ξέρει γι' αυτό. Και ακόμα και να σε ρωτήσει κάτι που δεν είσαι σίγουρο, ρώτα αυτό το ότι. Α, πώς νομίζει εσύ ότι γίνονται τα παιδιά, δηλαδή. Παίζουν και ξέρει. Να καταλάβετε δηλαδή τι ήδη ξέρει το παιδί, αν ξέρει κάτι, ή πώς το μεταφράζει, με τι λεξιλόγιο, με τι έννοιες. Διορθώστε το προφανώς αν δεν μιλήσει κάτι, και να ξέρετε κι εσείς πώς το προσεγγίζετε. Είναι, θα σας δώσει πολλές αφορμές και η σπηλή και που ζέστη και η τηλεόραση και τα λοιπά να κάνετε από μόνοι σας κάποιες κουβέντες σχετικά με αυτά και να προσεγγίζετε το παιδί σας. Οπότε, αν δεν το κάνει αυτό, καλό είναι να το κάνετε εσείς από μόνοι σας. Μην περιμένετε δηλαδή να γίνει 15 και να μάθει διασταυλωμένα μοντέλα σχέσεων και με λάθος τρόπο κάποια μηνύματα από τα μέσα. Τώρα, πολλές φορές άλλη μια ερώτηση που μας κάνετε πολύ συχνά είναι δικό μου ζήτημα, είναι ταμπού, δεν μπορώ να προτέξω τι θα κάνω. Αν μου πει ότι το παιδί μου είναι ομοφυλόφιλο, είναι δυνατόν ένα παιδί 10, 11, 12, 15 χρονών να είναι ομοφυλόφιλο, μήπως δεν ξέρει τι γίνεται, μήπως ακόμα δεν έχει καταλάβει τι είναι, μήπως κατάλαβε το λάθος, μήπως τον παρέστηκαν από το σχολείο και τον παρέστηκαν επειδή είναι μόδα. Όπως και να έχει, ό,τι και να είναι, φροντίστε ψύχρεμα να είστε δίπλα στο παιδί. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει αυτό που ακούτε, το παιδί θέλει να ξέρει ότι είστε εκεί για να προσπαθείτε, για να το ακούσετε, για να το καταλάβετε. Αυτό θα προσπαθήσετε να κάνετε και να ξέρετε ό,τι και να γίνει, θα το αγαπάτε. Τώρα, από εκεί πέρα, αν όλο αυτό είναι μια ευκαιρία να κάνετε μια κουβέντα, δηλαδή τι ξέρει, τι σκέφτεται, είναι πολύ σημαντικό να αντιληφθείτε τι το αποσχολεί, πώς θεωρεί τον εαυτό, την αυτοεικόνα του, την αυτοπεποίθησή του με όλο αυτό. Αν δεν το ξέρετε, ζητήστε βοήθεια από κάποιον ειδικό. Εάν το παιδί θέλει επίσης βοήθεια, πώς να εκφραστεί, είναι κάτι που δυσκολεύεστε να το διαχειριστείτε, επίσης μπορείτε να ζητήσετε βοήθεια από κάποιον ειδικό ψυχικής υγείας. Και μιας και τον έφερα αυτό, η ψυχικής υγείας δεν είναι ψυχίατροι, επειδή είμαστε τρελοί. Είναι άνθρωποι που με κατευθύνουν συμβουλευτικά για ζητήματα που αφορούν την ψυχική μας υγεία και την ανάπτυξη. Δεν πάνε δηλαδή οι τρελοί στους ειδικούς ψυχικούς. Πάνε μάλλον όλοι οι άλλοι που έχουν την αντίληψη και την κατανόηση ότι χρειάζονται βοήθεια και θέλουν να βελτιωθούν. Άρα, μάλλον η πιο λογική είναι αυτή που τελικά θα πάρουν την απόφαση να πάνε. Οπότε, εμπιστευτείτε λίγο τις ανάγκες και τις επιθυμίσεις και ζητήστε βοήθεια. Δεν είναι κακό, είναι πολύ ανακουφιστικό να ξέρετε ότι εγώ να γνωρίζω ότι δεν είμαι ρομπότ, δεν είμαι παντογνώστης και χρειάζομαι βοήθεια και δέχομαι και μαθαίνω να φροντίζομαι από άλλους. Το πιο συνηθισμένο πράγμα που ακούω είναι ότι από μένα περνάνε τα πάντα, αν δεν ήμουν εγώ αυτή η οικογένεια με τελείωτα, ότι αν δεν τα κάνω εγώ δεν θα τα κάνει κανένας. Αυτός ο άνθρωπος είναι που χρειάζεται βοήθεια και φροντίδα, γιατί έχει μάθει μόνο να φροντίζει και να μην παίρνει φροντίδα από τους άλλους. Οπότε ζητήστε το, την αξίζετε και την δικαιώστε. Δεν είναι κακό να το παραδεχτούμε αυτό, οπότε ρίξτε τις αντιστάσεις και τις άμυνές σας και δεχτείτε λίγο τη φροντίδα από άλλους ανθρώπους. Λοιπόν, είναι αντίστοιχα. Πολλές φορές τώρα έχει γίνει όλη αυτή η έξαρση με τη σχολική βία. Βλέπουμε πάρα πολύ αυτό. Να αντιλαμβάνουμε ότι το παιδί μπορεί να δέχεται πολύ. Να αντιλαμβάνουμε ότι το δικό μου το παιδί ασκεί βία στο σχολείο. Τι κάνω, πώς θα το διαχειριστώ. Πρώτον, είναι αυτό που είπαμε και αρχικά. Ότι η βία φέρνει βία. Η βία είναι ένας φαύλος κύκλος, ο οποίος αναπαράγεται διαγενειακά. Συνήθως τα παιδιά που ασκούν βία, δέχονται βία. Συνήθως είναι όλη αυτή η ενέργεια της βίας μέσα στο σπίτι, που όπως το παιδί είναι ένας εύκολος στόχος μέσα στο σπίτι να δεχτεί βία από τους γονείς του,
θα πάρει αυτή τη βία και θα βρει έναν ακόμα πιο εύκολο στόχο στο σχολείο και θέλει να παράγει εκεί. Οπότε σε πρώτη φάση θα πρέπει να βοηθήσουμε και το παιδί που θεωρητικά ασκεί βία ως ένα θύμα που μάλλον δεν έχει παιδί την οικογένειά. Οπότε ακόμα και αυτό είναι κάτι που το παίρνουμε σαν δεδομένο. Δηλαδή πολλές φορές αντανακλάται όλο αυτό το ερέθισμα ότι σε αυτή την οικογένεια μάλλον υπάρχει βία, γιατί έχουν μάθει να σχετίζονται με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, αν το δικό σας παιδί δέχεται τη βία, θα πρέπει να βρείτε έναν τρόπο να πρωτοπροσεγγίζετε και πρώτον να νιώθετε περήφανοι που το παιδί σας μοιράστηκε αυτή την πληροφορία, δεν τράπηκε να σας προσεγγίσει και να το μοιραστεί. Άρα να τον επιβραβεύσετε για το θάρρος και τη δύναμη και την εμπιστοσύνη να το μοιραστείτε. Να βρείτε τρόπους να το ενδυναμώσετε να μιλάει για αυτό, γιατί από μόνο του ένα παιδί δεν θα νιώθει εκτεθειμένο. Δεν θα νιώθει απροστάτευτο, ανήμπορο ή απελπισμένο. Τι θα κάνω, δεν έχω πού να το πω, δεν έχω πού να το διαχειριστώ, πού να λάβω βοήθεια. Να του μάθετε ότι υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να το προστατεύσουν. Μπορεί να είναι οι γονείς, μπορεί να είναι οι δάσκαλοι. Από μόνο του δηλαδή πώς θα ενεργοποιηθεί το σύστημα για να υποστηριχθεί. Ή ακόμα και ένα σχολείο που δεν καταφέρνει στο να διαχειριστεί τα περιστατικά βία στο σχολείο, αν αναδείξουμε το πρόβλημα αυτό και τη δυσκολία, θα πιέσουμε καταστάσεις, θα πιέσουμε το σύστημα για να μπορέσει να βρει τρόπους να προστατευθούν και τα παιδιά μας στο σχολείο και οι εκπαιδευτικοί που μπορεί και οι ίδιοι να δέχονται δυσκολίες και πιέσεις στο σχολείο και το όλο σύστημα να μάθει να προστατεύει τα παιδιά. Οπότε, όσο δεν κάνουμε κι εμείς τίποτα, δεν θα βοηθηθούν ούτε τα παιδιά μας, ούτε να πέλθει αυτή η αλλαγή. Οπότε, όλο αυτό, όσο μάθει να συζητάει το παιδί μας τέτοιου είδους φαινόμενα, τόσο εύκολα θα βρούμε και λύσεις και τρόπους για να το υποστηρίξουμε. Τώρα, έτσι, κάποιες άλλες αρνήσεις και πατήσεις που πολλές φορές μας γίνονται είναι αυτό, αν για παράδειγμα επιτρέπεται εγώ σαν γονιός, σαν μαμά να φυλάω το παιδί μου στο στόμα. Πού είναι το κακό να αγαπάω, αν κάποιον που αγαπάζει το φυλάω στο στόμα. Όπως είπαμε και εμείς, συνήθως αυτό το φιλί που μπορεί να μην προέχει προφανώς σεξουαλικό υπόβαθρο ή ερωτικό, είναι από μόνο του συγχωνευτικό αυτό που είπαμε. Είναι ότι το παιδί δεν αντιλαμβάνεται το ρόλο του και τη θέση του. Το φιλί αφορά σε δύο ανθρώπους που αγαπιούνται, αλλά είναι ηλικίες και έχουν μια άλλη είδους σχέση. Αν σκεφτείτε και αυτά που καμιά φορά λένε οι ψυχαναλυτές περί διπόδου συμπλέγματος κτλ. Το παιδί διεκδικεί κατά κάποιο τρόπο τη μαμά του από τον παπά. Από τον παπά και διεκδικεί τη σχέση και ένας ανταγωνισμός. Όσο τον ενισχύουμε κι εμείς, θα ενισχύεται και αυτή η σχέση ανταγωνισμού. Ότι όχι, σε θέλω δικό μου, δεν θέλω να ανήκει στον παπά. Πολλές φορές το ίδιο μπορεί να συνδέεται και αναπτυξιακά να το δούμε αναλυτικά. Πολλές φορές οι γονείς, οι μαμάδες που φυλάζουν πάρα πολύ τα παιδιά για πάρα πολύ καιρό. Οπότε το παιδί δεν θα αυτονομηθεί. Βλέπουμε δηλαδή τι λένε οι ειδικοί, μέχρι ενός έτους να φυλάζουμε το παιδί, μετά από εκεί πέρα πρέπει να εξαρτηθεί από εμάς, να αυτονομηθεί. Ό,τι είναι να πάρει από το φυλασμό και τη σύνδεση και τα αντισώματα και τα λοιπά, θα τα έχει πάρει. Από εκεί και πέρα καταντάνω σειρό. Από εκεί και πέρα, αυτό δεν το λέω για να περνάει να ενοχοποιήσω όσους το έχουν κάνει, αλλά δεν θα προσφέρει πραγματικά κάτι. Και μετά θα δείτε η μαθηματική ακρίβεια, το παιδί σας θα έχει άγχος αποχωρισμό, θα είναι 2,5 για πρώτη φορά για το σχολείο, δεν θα μπορεί θέλει να πάει, θα κλαίει συνέχεια, θα βγει αυτός ο ανταγωνισμός της μαμάς και του μπαμπά, όχι μου ανήκεις, όχι δεν θέλω να φύγω. Δεν θα φεύγει από το κρεβάτι σε κοιμάται μαζί, δεν θα θέλει να πάει στο δικό του δωμάτιο και όλο είναι ένας φαύλος κύκλος. Και συνδέεται με όλα όσα είπαμε και θα τα βρείτε μπροστά όλα τα υπόλοιπα. Οπότε μικρά πλάθο πράγματα που αν τα κάνουμε σύνδεση είναι ένα παζλ που είναι πολύ σημαντικό να το εντοπίσουμε. Οπότε δώστε χώρο και μην παρασύρεστε από τις επιθυμίες ή τις διεκδικήσεις του παιδιού. Θα αντισταθεί, θα είναι παιδί, θα διεκδικήσει. Αν πιστείτε και παρασυρθεί, δεν θα κάνει την αλλαγή. Αν δεν βάλετε το όριο, τον κανόνα, την ρουτίνα, δεν θα μπορείτε να ξεφύγετε από τις πιέσεις του ίδιου παιδί. Λοιπόν, επίσης κάτι άλλο, αν επιτρέπετε αντίστοιχα να κάνουμε μπάνιο με το παιδί μας. Πάλι έχει να κάνει με την ηλικία και με τα στάδια ανάπτυξης του
παιδί. Ένα παιδί, όπως είπαμε, σίγουρα σε αυτή τη σχέση που θέλει να μπαίνει συνέχεια στον μπάνιο, θέλει να συνέχεια κοντά στη μαμά, θέλει να είναι στον μπάνιο μαζί. Πάλι πρέπει να είναι σαφές ότι είναι ένας ιδιωτικός χώρος και είναι μια στιγμή προσωπική δική μου. Οπότε γι' αυτό πρέπει και εσείς να σεβαστείτε και το χώρο του παιδιού όταν κάνει μόνο του μπάνιο. Οπότε αν είναι μια δεξιότητα, μπορεί να την κατακτήσει μέχρι τα 4-5. Μέχρι τότε σίγουρα μπορείτε να είστε απλά εκεί για να επιβλέπετε την πορεία του και από τα 4-5-6 μπορεί να ήταν και μόνο του μπάνιο. Και όπως βλέπουμε ότι μπορεί κάποια στιγμή να μείνει μόνο του. Να πάει στην γυαλιά και στον παππού. Θα πάει στα έξω του και θα του μια κατασκήνωση. Δεν θα ξέρει πώς θα κάνει μπάνιο. Τι σημαίνει μετά αυτό, ότι δεν θα επιτρέπεται να είναι ανεξάρτητο και αυτόνομο. Θα εξαρτάται από άλλους ανθρώπους, οι οποίοι μπορούν να βρουν πρόσφορο έδαφος να παρενοχλήσουν το παιδί. Δεν ξέρω να το εξυπηρετούμε, δεν ξέρω να εξυπηρετούμε μόνο την τουαλέτα. Έλα, κύριε Μάκη, να με βοηθήσει, δεν ξέρω να σκουπιστώ για να κάνω μόνο μου μπάνιο. Άρα, εγώ θα δώσω δικαίωμα στον κύριο Μάκη να μου παραβιάσει το δικό μου προσωπικό χώρο. Γιατί το επιτρέπουμε εμείς οι ίδιοι. Γιατί δεν έχουμε αυτονομία στα παιδιά μας να χρησιμοποιούν μόνο τους την τουαλέτα, το μπάνιο κλπ. Άρα, όλα αυτά μπαίνουν σε αυτό το φαύλο κύκλο και να ανησυχούμε και τις δύσκολες και τις κακές συμπεριφορές που μπορεί να χρειαστεί να αντιμετωπίσει ένα παιδί στο μέλλον. Λοιπόν, και με το ίδιο σκεπτικό, το αν επιτρέπεται να κυκλοφορούμε γυμνή. Εμείς που έχουμε, τα έχουμε βρει με το σώμα μας και ήμασταν ανεξάρτητοι και φιλελεύθεροι και free campers κτλ. Όπως είπαμε, από μόνο του δεν είναι κακό. Από μόνο του δεν είναι κακοποιητικό, δεν είναι κάτι που μπορεί να τραυματίσει το παιδί, αλλά θα δημιουργήσει διαστρεβλωμένα μοντέλα στον τρόπο που σχετίζεται με άλλους ανθρώπους. Το πιο απλό, γιατί εγώ είμαι 10 χρονών και έχω άλλη ανατομία, ενώ ο μπαμπάς μου που είναι 35-40-45 χρονών έχει άλλη ανατομία. Άρα ο μπαμπάς υπερτερεί ως άντρας, εγώ υστερώ ως άντρας, γιατί δεν έχω την ίδια ανατομία με τον μπαμπά. Το παιδί μπορεί να σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο μειονεκτικά και δεν θα το εκφράσει ποτέ. Άρα μην ξέρουμε κι εμείς να πούμε ότι είναι φυσιολογικό στα 10 σου το σώμα σου να είναι έτσι και στα 40 σου να είναι αλλιώς. Οπότε όσο εμείς επιδεικνύουμε το σώμα μας, τα προσόντα μας ή δεν ξέρω κι εγώ τι, δεν θα βοηθήσουμε σίγουρα το παιδί να νιώσει καλύτερα με αυτό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, να μην αποφύγει τις συγκρίσεις, να μπορέσει να μάθουμε στο παιδί μας να μην είναι εξοικειωμένο με το να εκθέτει το δικό του σώμα σε γύμνια. Άρα, αν έρθει ένας άνθρωπος κακοπροαίρετα να το ξεγυμνώσει, δεν θα αντισταθεί γιατί είναι κάτι οικείο, όπως κυκλοφορούμε όλοι γυμνοί, έτσι θα κυκλοφορήσω κι εγώ. Και αν ο τάδε κύριος, ο τάδε προπονητής, θέλει να μου βγάλει τα ρούχα και να με εκμεταλλευτεί, θα μου είναι οικείο. Άρα, δεν θα μάθω να προστατεύω για τον εαυτό μου. Οπότε ακόμα και αυτό βλέπουμε ότι μπορεί να, να επιφέρει αλυσιδωτές αντιδράσεις. Άρα θέλει προσωπική αυτό. Τώρα, επίσης κάτι που μας το ρωτάνε συχνά. Είναι καλό εμείς να φιλιόμαστε, να αγκαλιαζόμαστε μπροστά στο παιδί μας. Θα το δημιουργήσει τραύματα ή όχι. Όπως είπαμε, όλα χρειάζονται ένα μέτρο. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρει το παιδί ότι οι γονείς του αγαπιούνται και στηρίζονται και να εκφράζουν το συναισθημά τους και την αγάπη τους. Και να πούμε μόνο το αυτό ένα ωραίο πρότυπο, στο να μάθει για το παιδί πώς να σχετίζεται και πώς να αλληλεπιδρά με άλλους ανθρώπους. Άρα το να έχετε τρυφερές εκδηλώσεις ανάμεσα στους συντρόφους δεν είναι κακό. Προφανώς όλα αυτά με ένα μέτρο. Γιατί όταν αυτό σεξουαλικοποιείται, εκεί το παιδί θα βιώσει άλλα πράγματα. Το να νιώθει τη ρομαντική, την συναισθηματική σχέση των γονιών είναι κάτι που θα το βοηθήσει. Οπότε αυτό αν μη τι άλλο να προσέξετε, να μην το προχωράτε και πολύ τέλος πάντων που σας είπα. Λοιπόν, επίσης μια πολύ συνηθισμένη ερώτηση και ένα πολύ συνηθισμένο παράδειγμα που έρχεται από τα σχολεία όταν διερευνούν περιστατικά κακοποίηση. Ότι βλέπω ένα παιδί που συνέχεια πιάνει τα γεννητικά του όργανα, προκαλεί, για ποιο λόγο το κάνει. Είναι δύο τα τμήματα. Ή όπως αναφέρει
και η βιβλιογραφία ότι ένα παιδί που μπορεί να πιάνει συνέχεια τα αποκινητικά του όργανα που κάνει λόγω άγχους και στρες και πίεσης και με αυτόν τον τρόπο να ανακουφίζεται. Αλλά παράλληλα να είναι και μια δραστηριότητα που μπορεί όντως να διακινήσει διάφορα συναισθήματα και στα άλλα παιδιά, να το δουν ως πρόκληση. Η δασκάλα προφανώς προσπαθεί να επιβάλλει και το κανόνα της, το κάνουν κάτω δημόσια κτλ. Οπότε είναι κάτι που σίγουρα μας προβληματίζει. Άρα κάτι μπορεί να συμβαίνει, κάτι να αγχώνει, κάτι να πιέζει το παιδί μας. Από την άλλη, έχουμε και το παράδειγμα παιδί που έπιανε συνεχώς τα γεννητικά του όργανα μέσα στην τάξη και τα έξι, ήταν ότι είχε έντονο κλεισμό, γιατί είχε πάθηση που σχετιζόταν με αυτό. Υπάρχουν παιδιά που μπορεί να έχουν κολλήσει ψήρε στο εφηβέλαιο γιατί λόγω κακή υγιεινή και η έκθεση σε σεξουαλική δραστηριότητα από κάποιον που είχε ψήρε, ή άλλε εκδοχέ μεταδιδόμενα νοσήματα που έχουν κλεισμό. Οπότε πολλά παραδείγματα και περιπτώσει σεξουαλική κακοποίηση εντοπίστηκαν εξαιτία αυτού του κλεισμού στα γενικά όργανα που μπορούμε να το θεωρούμε αθώο. Οπότε από τη μια ή θα έχει στρες και άγχος αυτό το παιδί ή μπορεί να έχει κακοποιηθεί σεξουαλικά. Οπότε σε κάθε περίπτωση είναι κάτι που πρέπει να το διερευνήσουμε. Οπότε άμεσα καλύτερα να απευθυνθείτε στον παιδίατρο για να μπορέσει ο ίδιος να διαχειριστεί ένα περιστατικό, να κάνει τις απαραίτητες εξετάσεις και να δούμε το πρόβλημα. Λοιπόν, επίση κάτι που είναι πραγματικό σενάριο, δεν είναι δηλαδή μια υπόθεση. Έχουμε μέσα στο δωμάτιο, έχουμε πιάσει τα ξαδερφάκια μου, είναι γυναίκα, ένα παιδί και ένα παιδί, τι κάνουμε. Από τη μία είναι ανησυχητικό, προφανώς να αντιλαμβάνεστε από μόνο του. Ένα παιδί έχει παραβιάσει την ιδιωτικότητα και τον προσωπικό χώρο ενός άλλου παιδιού και θέλει να μπορέσετε να διαχειριστείτε τα συναισθήματά σας και να έχετε όσο πιο ψυχραιμία γίνει. Από τη μία, ένα μεμονωμένο γεγονός, δεν ξέρω πόσο πραγματικό μπορεί να είναι για το παιδί σας, αλλά πρέπει σε πρώτη φάση άμεσα να το προστατεύσετε και να απομακρύνετε τα δύο παιδιά με έναν τρόπο χωρίς να γίνει βίος και τραυματικός. Ο σκοπός είναι να φροντίσετε με έναν τρόπο στο να μην, να μην τα εκθέτουμε ξανά και ξανά σε αυτή τη συμπεριφορά. Άρα δεν σημαίνει όμως ότι και τιμωρητικά θα σταματήσει να έρθει σε επαφή με το ξαδερφάκι του. Μπορεί να έρχονται σε επαφή όταν είμαστε όλοι μαζί. Οι πόρτες του δωματίου να μην κλείνουν ποτέ, να είμαστε πάντα παρόντες. Αλλά και πάλι, αν δούμε ότι είναι ευκαιρία όλο αυτό να γίνει προφανώς κουβέντα, συζήτηση για τέτοιου είδους θέματα, άρα μας έδωσαν το ερέθισμα αυτό, και να γίνει κουβέντα με την οικογένεια, με τους άλλους γονείς κλπ. Τι ήταν που έκανε σε πρώτη φάση αυτό το παιδί να μπορέσει να παρέμβει ή να παραβιάσει τον χώρο ενός άλλου παιδιού. Οπότε είναι ανησυχητικό και για τις δύο πλευρές. Δηλαδή, το δικό μας παιδί είναι ο θήτης ή ο δράστης, ή το θύμα, σε κάθε περίπτωση είναι ανησυχητικό. Άρα, των πραγμάτων πρέπει να το προσεγγίσουμε λίγο σφαιρικά και να υποστηρίξουμε και τα δύο πλευρά στην περίπτωση. Λοιπόν, κάτι που επίσης είναι πάρα πολύ συνηθισμένο, όλη αυτή η εξάρτηση με το ίντερνετ και με το ανεξέλεγκτο, τις ανεξέλεγκτες όρες που παίρνουν τα παιδιά, χωρίς επίβλεψη, χωρίς να ξέρουμε που μπαίνει. Αν δείτε, ό,τι ισχύει και το ίντερνετ, ισχύει και γενικότερα για τους κανόνες εξπάλλησης. Όπως αναφέρουμε εδώ, μέχρι την ηλικία των 14, είναι μια κομβική ηλικία για το κομμάτι της αυτονομίας και της συνένεσης και το πόσο είναι παιδί, ας το πούμε έτσι, πριν αρχίσει να μπαίνει στην εφηβεία και να αυτονομείται. Αν δείτε, στο ασανσέρ τι γράφει πινακίδα, ένα παιδί δεν μπορεί να μπαίνει χωρίς επίβλεψη στο ασανσέρ αν είναι κάτω των 14. Για κάποιο λόγο μπαίνει το 14. Σκεφτείτε θεωρητικά ότι ένα παιδί κάτω των 14 δεν θα έπρεπε να πηγαίνει ούτε στην είσοδο της Παλκαρικίας μόνο, γιατί δεν θα έπρεπε να μπαίνει στο ασανσέρ χωρίς συνένεση. Αυτό λέει ο νόμος. Το ίδιο ισχύει και για τα social media. Δεν μπορεί ένα παιδί να ανοίξει social media αν δεν είναι κάποιο με κάτι άλλο να πω. Ή θα μπει με ψεύτικη ηλικία ή με τη δική μας συνένεση. Άρα θα συνηγορήσουμε στο να μπαίνει υλικό που δεν είναι αποδεκτό ή να μπορεί να δεχθεί κάποιες μορφές βίας μέσω του διαδικτύου ή να υπάρχει αυτή η ανεξέλεγκτη συμπεριφορά και ανεξέλεγκτες ώρες χρήσης.
Οπότε εκεί θέλει σταθερότητα, θέλει ρουτίνα. Όταν δημιουργούμε μια ρουτίνα, μια ασφάλεια και όρια και κανόνες στο παιδί, πρώτον από μόνο του δημιουργεί ασφάλεια στο παιδί, ότι έχει μια σταθερά, άρα δεν χαώνεται σε σκέψεις, συμπεριφορές, διάφορα που μπορεί να πετύχει. Άρα των πραγμάτων το βοηθάτε με το να έχει μια ρουτίνα. Δεν το κάνετε ρομποτάκι απαραίτητα. Με μέτρο πάντα. Οπότε δεν είναι κακό να γνωρίζετε σε κάθε ηλικία πρώτον που μπαίνει, πόσε ώρε μπαίνει κτλ. Άρα, αν θεωρείτε ότι εντάξει, αφού αποφάσισε να μπαίνει και ποιο είναι ο γονοπιστό, είναι μεγάλο παιδί 14-15, κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι όλα χρειάζονται μια ισορροπία και ένα ρόλο. Δηλαδή, γι' αυτό και υπάρχει. Γι' αυτό και η παιδική προστασία είναι μέχρι τα 18. Μετά μπορεί να πάρει όποια απόφαση, αν είναι άλλο θέλει. Επίσης κάτι που μας το ρωτάνε συνέχεια. Πότε μπορούμε να αφήνουμε το παιδί μας μόνο στο σπίτι. Όπως είπαμε αρχικά, κάτω των 14 είναι μια ηλικία που ένα παιδί δεν το αυτό μπήκε το όριο ηλικίας, γιατί αναπτυξιακά ένα παιδί δεν θα είναι έτοιμο να διαχειριστεί πράγματα και συμπεριφορές που μπορούν να προκύψουν. Για παράδειγμα, μας έχει τύχει περίπτωση που παιδί που έμενε στο σπίτι γιατί αρρώστησε, τέλος πάντων δεν μπόρεσε να πάει στο σχολείο, οι γονείς λένε δεν μπορώ να χάσω το μεροκάματο μου, θα πάω κανονικά στην δουλειά. Ας μείνει όλη το ωράριο, όλη τη βαρδιά μου στο σπίτι μου, το παιδί. Αλλά αν είναι ένα παιδί 10 ετών, που δεν ξέρει να διαχειριστεί και να προστατεύσει τον εαυτό του, σου λέει σου έχω φαγητό στο ψυγείο, βάλω στο μάτι να ζεσταθεί. Ξέχασε το παιδί το μάτι, πήρε φωτιά κουζίνα, τρέχαμε και δεν φτάνουμε. Οπότε των πραγμάτων, αυτό το τόσο αθώο, ότι δεν το βαριέσαι, ξέρει να το έχει ξανακάνει. Ένα παιδί δεν έχει αναπτυχθεί σε τέτοιο βαθμό ώστε να προφυλάχθει από όλους τους κινδύνους. Έχουν τύχει παιδιά που να μπουν κλέφτες και να μην ξέρουν πώς να το διαχειριστούν και χρειάστηκε να έρθουν αντιμέτωποι με τους κλέφτες, γιατί έμειναν πολλές ώρες μόνο τους στο σπίτι. Οπότε εκεί μιλάμε και για παραμέληση και για έκθεση σε κίνδυνο. Άρα είναι μια άμορφη κακοποίηση όταν αφήνουμε πολλές ώρες μόνο το παιδί. Οπότε έτσι, για να μην σας μιλάω, οπότε να μην μιλάμε πάντα γενικά, σίγουρα δεν υπάρχει χρυσός κανόνας, σίγουρα εσείς γνωρίζετε πόσο έτοιμο, πόσο αυτόνομο, ανεξάρτητο και ενδυναμωμένο είναι ένα παιδί για να μείνει μόνο του. Αλλά ενδεικτικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι ένα παιδί που είναι 10-11 χρονών, μπορώ να τα αφήσω για να πάω 2 ώρες στο σούπερ μάρκετ, να ψωνίσω, να γυρίσω και να κάνω, και να τα αφήσω μόνο του. Ένα παιδί 11-13 μπορεί να μείνει μέχρι και 3 ώρες μόνο να πάω εγώ να πιω ένα καφέ και να αφήσω και χώρο και για μένα, να φροντίσω και τον εαυτό μου, τις δικές μου ανάγκες. Δεν πειράζει, δεν είναι κακό. Δηλαδή, απενεχοποιήστε και αυτό, να φροντίζει τους εαυτούς σου. Αλλά να μην είναι βράδυ, πάτε και ένα πολύ κοντινό καφέ. Ή γυρίστε μέχρι τις 9. Ακόμα για τα πιο μεγάλα παιδιά, που λέει, στο βάλα θα εκπαιδεύει με 13 ετών, μπορεί να μείνει μόνο το βράδυ, αλλά όχι διαδικτύα. Μην το αφήσετε απαγωγές από το Κύριακο, ταξιδάκι να μείνει μόνο το παιδί στο σπίτι. Ακόμα και τα 16χρονα, δεν ξέρω πόσες έχουν αυτή την εμπειρία, αλλά εμείς που είμαστε αυτή η γενιά, η κλασικά παραμελημένη, κακοποιημένη, που τα έχουμε κάνει όλα, δεν ξέρω και εγώ ποια ηλικία. Μας άφηνε στα 16 εγώ να μην κατευθείαν κάναμε το πάρτι που δεν ξέρω κι εγώ τι γινόταν εκεί. Οπότε σκεφτείτε, όταν είναι ένα παιδί που είναι 16, που είναι αυτόνομο και ανεξάρτητο, σίγουρα θα βρει ευκαιρία να φέρει κόσμο, να κάνει σεξ, να κάνει ερωτικά, να κάνει δεν ξέρω κι εγώ τι. Άρα ακόμα και αυτό το παιδί μπορεί να μείνει μόνο του, αλλά να μην υπάρχει διανυκτέρευση χωρίς την παρουσία του γονέα. Και να υπάρχει αυτό το αίσθημα ότι υπάρχει αμυντικά το κομμάτι της οικογενειακής ζωής, ότι είμαστε εκεί όλοι μαζί, μπορεί να κάνει ο καθένας κάτι, να νιώθει κι εγώ ανεξάρτητος, να νιώθεις κι εσύ ανεξάρτητος, αλλά να μην κοιμάται όμως εδώ μέσα εκεί, για να πάω διακοπές μια εβδομάδα μόνο. Εγώ αυτά είχα να πω έτσι, γιατί θέλω να δω αν έχουμε χρόνο και εσύ να ρωτήσετε αυτά. Με νοικιάζουν απορίες, γιατί είναι πράγματα που μας το ρωτάνε συνέχεια, αλλά μπορεί να είναι άλλες τόσες, μπορεί να είναι πραγματικές δικές σας. Εμείς σαν σωματείο που συνεργαλέει και εδώ, ιδρυθήκαμε το 2008, στηριζόμενοι στο κομμάτι της πρόληψης σε όλες τις διαστάσεις. Δηλαδή, είτε αφορά εκπαιδεύσεις επαγγελματιών για τα ζητήματα προστασίας και κακοποίησης, είτε τον ίδιο το γονείο, είτε προγράμματα.
προγράμματα για τα παιδιά για το πώς θα προστατεύσουν τους εαυτούς τους ή τα τμήματα που έχουμε σε νοσοκομεία στην Ελλάδα, πώς το ειδικό προσωπικό, γιατροί, ψυχολόγοι να υποστηρίζουν τα παιδιά μέσα από την πρωτοβάθμια περίσταση σε περιστατικά που αφορούν τη σεξουαλική και τη σωματική υγεία. Επίσης έχουμε μία συμβουλευτική γραμμή που υποστηρίζει επαγγελματίες και όχι μόνο για το πώς να διαχειριστούν, να ανεχνεύσουν περιστατικά κακοποίησης, ώστε να προλάβουν γρήγορα τη διαχείρισή τους και σίγουρα καμπάνιες ευαισθητοποίησης. Αυτή είναι ακριβώς η γραμμή που αναφέρουμε. Δεν είναι μόνο το πώς διαχειριζόμαστε, ότι είναι κακοποίηση, είναι δεν κατάλαβα σωστά τι πρέπει να κάνω, τι μπορώ να κάνω, ποιο είναι το νομικό πλαίσιο, αλλά και ό,τι άλλο μας διακινεί ένα τέτοιο περιστατικό. Οπότε, γι' αυτό είμαστε εκεί, που έχουμε αυτή την κατάρτιση, που είμαστε ψυχολόγοι, κοινωνικοί λειτουργοί, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και να πλαισιώσουμε και να μην χαθούμε κι εμείς οι ίδιοι μέσα σε όλο αυτό. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω εσείς τι θέλετε να συζητήσουμε και να ρωτήσετε κάτι. Γιατί σε λίγο βάρδες έχουν πάρα πολύ θεωρία και νιώθει και λίγο τώρα, δεν ξέρω, σας κάψω κιόλας μετά σε πρώτη πληροφορία. Έχουμε κάτι που θέλετε να συζητήσουμε. Κατάλαβα πολύ καλά τώρα ότι κάποιες φορές έπραξα καλά, κάποιες φορές θα έπρεπε να είναι λίγο πιο προσεκτική. Στο δόξα τω Θεώ προς το παρόν καλά είναι τα παιδιά μου, 23-22 χρονών είμαστε. Απλά γενικότερα πρέπει να είμαστε σε επιφυλακή για το οτιδήποτε, να είμαστε πιο προβληματισμένοι. Οι εποχές μας δυστυχώς είναι εποχές που βγαίνουν στην επιφάνεια πάρα πολλά περιστατικά. Δεν ξέρω, ίσως υπάρχει μεγαλύτερη έκταση, ίσως υπάρχει μεγαλύτερη προθυμία στο να εκφραστεί κάποιος, είτε αυτό είναι σε σχολείο, είτε είναι μέσα στο σπίτι, είτε ίσως προβολή κάποιων γεγονότων, οπότε είχαμε αυτό, άρα πρέπει και εγώ κάπου να ξεσηκωθώ, κάπου να επαναστατήσω, μην το αφήνω άλλο να διονύσετε, γιατί αυτό μόνο κακό μπορεί να φέρει και σε καμία περίπτωση καλό. Μάλλον αυτά, έτσι, όλα είναι στην διακόπαση. Δίκιο σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι όντως βγαίνουν πιο πολλές περιπτώσεις στην επιφάνεια, αλλά αυτό λειτουργεί και σε συνδυασμό με το ότι αυξάνονται περιστατικά, αλλά υπάρχει και μεγαλύτερη ορατότητα. Κάποτε δεν θα έπαιρνε αυτά τα περιστατικά στην επιφάνεια, δεν θα υπήρχε τόση προβολή, αλλά δεν θα συνειδητοποιούσαμε κι εμείς οι ίδιοι τι κακοποίηση μπορεί να υπήρχε. Αλλά όλα αυτά που βγαίνουν όλες τις αλλαγές πυροδότησαν και νέα περιστατικά. Βέβαια ο σκοπός τους που είπατε δεν είναι σίγουρα δεν ήρθαμε εδώ πέρα για να συνειδητοποιήσουμε με ποιος τάκι, εγώ αυτό το έχω κάνει και αυτό το έχω κάνει, άρα πόσο κακός γονιός είναι. Δεν είναι ο σκοπός αυτός. Όλα αυτά θα τα χρειαστεί να τα κάνουμε και αυτό ακριβώς πρέπει να εξηγήσουμε. Αν δεν έχουμε κάνει τίποτα από όλα αυτά, δεν σημαίνει ότι θα είμαστε απαραίτητα καλοί γονείς. Όχι. Το ότι κάνουμε λάθη, πάει να πούμε γιατί άλλο είμαστε κοντά στο παιδί για να μπορέσουμε να κάνουμε και λάθη. Και δεν υπάρχει τίποτα που δεν είναι αδειόδοτο. Οπότε επιτρέψτε τους εαυτούς σας να κάνετε και λάθη, να μάθετε μέσα από αυτά, να το αναγνωρίσετε και να το εξελίξετε και να πάτε παρακάτω. Οπότε μην ανησυχείτε, δηλαδή ότι ήρθε μας έκανε στην καρδιά πενιγόνη γιατί μας είπε πράγματα που ήταν λάθος και όχι. Σε καμιά περίπτωση δεν είναι αυτό. Είναι για να πάρουμε έτσι ένα μικρό ερέθισμα πώς μπορούμε να βελτιώσουμε πράγματα. Τι άλλο μπορούσαμε να κάνουμε. Οπότε, όπως είπαμε, αλλιώς με τη γέννη θα μπορούσαμε να δίνουμε ένα εγχειρίδιο καλού γονέα. Δεν υπάρχει. Δυστυχώς οπότε. Καλό θα ήταν αυτό. Με όλα τα υπόλοιπα μέσα από την Ελλάδα. Thank you.
σε αυτό το κοινό της ιστορίας σας.